Σας καλωσορίζουμε στην εκδήλωσή μας 80 χρόνια από τον μπλόκο της Καλογρέζας, τα πολλαπλά πρόσωπα του φασισμού, ιστορικές μνήμες και αντιστάσεις στην πόλη μας. 80 χρόνια λοιπόν από τότε που η χωροφυλακή και τα τάγματα ασφαλείας πραγματοποίησαν το πρώτο μεγάλο μπλόκο στην Αθήνα. Όπως λέει η ιστορία, συλλαμβάνονται 50 αγωνιστές, 500 αγωνιστές, 50 παραδίδονται στους Γερμανούς, 150 στην ειδική ασφάλεια. 22 κομμουνιστές μέλη του ΕΑΜ και της ΕΠΟΝ, στελέχη της δεύτερης ταξιαρχίας, εκτελούνται. Ήταν η εκδικητική πράξη για τις μεγάλες απεργίες στα ανθρακοριχεία της Καλογρέζας. Εμείς εδώ, οι εκτός σχεδίου, η αριστερή ριζοσπαστική κίνηση περιοχής, παλεύουμε ενάντια στη λύθη ή ακόμα και τη διαστρέβλωση της ιστορίας με κάθε τρόπο. Στο βαθμό λοιπόν που μπορούμε και μας αναλογεί, κρατάμε ζωντανή τη μνήμη των συντρόφων μας με εκδηλώσεις που ζωντανεύουν την ιστορία, ανοίγουν ερωτήματα και επιχειρούν να πολεμήσουν τη λύθη. Κατά καιρούς έχουμε διοργανώσει ποικίλες εκδηλώσεις, ιστορικούς περιπάτους, συζητήσεις σαν τη σημερινή, ρίχνοντας το φως στην ιστορία αλλά και στο παρόν. Κυρίως, μέσα από το παρόν μας στους σύγχρονους αγώνες, αντιστεκόμαστε, διεκδικούμε τις ζωές μας, συνδέοντας το παρελθόν με το παρόν και ευελπιστούμε με το μέλλον. Σήμερα, με τη βοήθεια του Δημήτρη Κουσουρί και του Νίκου Σκοπλάκη, ερχόμαστε να συζητήσουμε για τα τάγματα ασφαλείας και τον δοσολογισμό, τι ήταν το μπλόκο της Καλογρέζας, αλλά και τι είναι για τον σύγχρονο νέο, τον σύγχρονο εργαζόμενο, τον σύγχρονο άνεργο, ποια είναι η κυρίαρχη αφήγηση, αναρωτιόμαστε αν το ρήγμα παραμένει ανοιχτό και τελικά αυτά τα σύγχρονα ερωτήματα αν είναι επίκαιρα παραποτέ. Ψάχνουμε και αναζητούμε μέσα από ποιους δρόμους θα οργανώσουμε την πάλη ενάντια στη φασιστική απειλή του σήμερα. Θα δώσω το λόγο στον Δημήτρη Κουσουρί, ιστορικό, και στη συνέχεια στον Νίκο Σκοπλάκη. Να ευχαριστήσω και εγώ καταρχήν για την πρόσκληση και να δώσω και εγώ συγχαρητήρια για την πρωτοβουλία να γίνει η σημερινή εκδήλωση. Επειδή έχετε μπλέξει με τον Νίκο, είμαστε και οι δύο αρκετά ομιλητικοί. Κάναμε μια συμφωνία πριν ξεκινήσει, χωρίσαμε λίγο τα πράγματα που έχουμε να πούμε για να κρατηθεί ο καθένας χοντρικά στο 20 λεπτό. Και θα συμπληρωθούμε και για τη συζήτηση για την κουβέντα μετά. Θα πω εγώ δύο λόγια προσπαθώντας να εντάξω λίγο την εμπειρία του μπλόκου στο ευρύτερο πλαίσιο του πολέμου και του περιγράμματος της κατοχής στην Ελλάδα. Και ο Νίκος θα επικεντρώσει λίγο περισσότερο στα ειδικά χαρακτηριστικά της εμπειρίας, άλλοι συμπληρώνοντας ένα τον άλλο στην πορεία. Θα ξεκινήσω καταρχήν με την παρατήρηση ότι όταν μιλάμε για τα μπλόκα της κατοχής και ιδιαίτερα για το εμβληματικό μπλόκο της Καλογρέζας τον Μάρτιο του 1944, μιλάμε για ένα κεντρικό γεγονός της διαδικασίας κοινωνικής και πολιτικής επανάστασης και αντιπανάστασης στην Ελλάδα κατά τη διάρκεια της κατοχής, ιδιαίτερα της φάσης που ξεκινάει μετά το 1943, της σχετικολόγησης της Ιταλίας, της δημιουργίας ενός επιπλέον κενού εξουσίας τόσο στην Ύπαιθρο όσο και στις πόλεις και που σηματοδοτεί με έναν τρόπο την έναρξη του τελευταίου χρόνου της κατοχής, ενός χρόνου μιας εσωτερικής σύγκρουσης ανάμεσα σε μια κοινωνική επανάσταση που εκδηλώθηκε στην Ελλάδα από το ιαμικό κίνημα ήδη μετά το χειμώνα της πείνας από το 1942, με ολοένα και αυξανόμενη ένταση μέχρι την απελευθέρωση, με ένα μικρό κομμάτι, μια μικρή περίοδο ανακοχής τους μήνες απελευθέρωσης και να ξανακορυφωθεί στα Δεκεμβριανά στη μάχη της Αθήνας του 1944. Θα κάνω καταρχήν δύο παρατηρήσεις που αφορούν την ιδιαίτερη εμπειρία της ελληνικής αντίστασης
Το Εθνικό Απελευθερωτικό Μέτωπο ήταν μαζί με το Ιουγκοσλαβικό Αντάρτικο του Τίτο και τον Παρτιζάνο του οι δύο ιδιαίτερες περιπτώσεις μαζικών κινημάτων αντίστασης στην πόλη και στην Ήπεθρο, που ενέπλεξαν στις διαδικασίες τους εκατοντάδες χιλιάδες ανθρώπους, εργαζόμενους της πόλης αλλά και της Ηπέθρου. Οι εκτιμήσεις για το μέγεθος και την επιρροή του ΕΑΜ κυμαίνονται χοντρικά από 800.000 μέχρι 2 εκατομμύρια, αν ληφθούν υπόψη οι εκλογές που γίνανε το 1944, σε ένα πληθυσμό 7 εκατομμυρίων της Ελλάδας εκείνη την περίοδο. Μιλάμε λοιπόν πρακτικά για το μαζικότερο κίνημα αντίθεση που παίρνει χαρακτηριστικά κοινωνικής επανάστασης ήδη από τις αρχές του 1943. Τις αρχές του 1943, για να δώσω λίγο και το περίγραμμα της περίοδου, οι οποίες σημαδεύονται στο διεθνές πεδίο, στο πεδίο του πολέμου, το Φεβρουάριο, το Στάλινγκραντ, τέλος της γερμανικής επίθεσης και έναρξη της σοβιετικής αντεπίθεσης, τον Ιούλιο, η συμμαχική απόβαση στη Σικελία που οδήγησε και στην πτώση της φασιστικής κυβέρνησης τέλη Ιουλίου και στην έξοδο τελικά της Ιταλίας από τον πόλεμο του Σεπτέμβριο. Ιδιαίτερα για την Ελλάδα, η περίοδος σημαδεύεται καταρχήν από τις κινητοποιήσεις του Φλεβάρι-Μάρτι του 1943 ενάντια στην πολιτική επιστράτευση που επιχειρεί εκείνη τη στιγμή η κυβέρνηση Λογοθετόπουλου, η δεύτερη κυβέρνηση της κατοχής, η κυβέρνηση Λογοθετόπουλου, αυτός ήταν καθηγητής γυναικολογίας του Πανεπιστήμιου Αθηνών. Οι μεγάλες διαδηλώσεις του Μαρτίου, με συμμετοχή πάνω από 100.000 ανθρώπους στη μεγάλη γενική απεργία της 5ης Μαρτίου, η οποία οδηγεί και στην αλλαγή της κυβέρνησης και στην ανασυγκρότηση στην πραγματικότητα του εγχώριου αστικού μπλοκ υπό τη διεύθυνση του Ράλι, του Ιωάννη Ράλι. Είναι μια περίοδος στην η οποία σηματοδοτεί από Μάρτιο και μετά ένα νέο γύρο κινητοποιήσεων και ενίσχυσης των τάξεων του ΕΑΜ, ιδιαίτερα στις πόλεις, στα σωματεία και στις οργανώσεις του εργατικού ΕΑΜ, αλλά και της ΕΠΟΝ στα πανεπιστήμια, σταθεροποίηση των θέσεών του στην Ήπεθρο και σταδιακή επέκταση των περιοχών που έλεγε από το καλοκαίρι του 1943 και μετά, ιδιαίτερα μετά την παράδοση των Ιταλών και τον αφοπλισμό της μεραρχίας στην Ερόλο, το οποίο έδωσε και ζωτικό χώρο, αλλά και προς τον ενδύναμη πυρός στο ΕΑΜ την επόμενη περίοδο. Στην περιοχή της πρωτεύουσας, αλλά και σε άλλες πόλεις, η κορύφωση των μαζικών κινητοποιήσεων του 1944 σημειώθηκε με την γενική απεργία ενάντια στην βουλγαρική κατοχή της Ανατολικής και Κεντρικής Μακεδονίας και τη μεγάλη διαδήλωση στις 22 Ιουλίου, η οποία πνίγηκε στο αίμα με 18 διαπιστωμένους νεκρούς και πολύ περισσότερους τραυματίες, πάνω από 100, που αποτέλεσε και την πρώτη σοβαρή απόπειρα καταστολής λαϊκών κινητοποιήσεων αυτοτελώς από τις δυνάμεις, τις εγχώριες δυνάμεις της χωροφυλακής, για τη δράση τους στην διαδήλωση του Ιουλίου, λίγους μήνες αργότερα, η κυβέρνηση Ράλι έδωσε και τις πρώτες προαγωγές σε χωροφύλακες που συμμετείχαν εκείνη την περίοδο. Στην πραγματικότητα, εκείνη την περίοδο παρακολουθούμε την έναρξη μιας διαδικασίας σύμπτυξης, αυτού που θα λέγαμε, της αγγλόφιλης και της γερμανόφιλης πλευράς του εγχώριου αντικομμουνισμού, που αποτελούσε κοινό παρονομαστή των διαφόρων παραγόντων και ομάδων, είτε της αστικής αντίστασης, είτε των διάφορων φιλοβασιλικών οργανώσεων, είτε και ανοιχτά συνεργαζόμενων των κατακτητικών οργανώσεων. Μια περίοδος στην οποία επί της ουσίας τίθεται πλέον στην ημερήσια διάταξη το ζήτημα της εξουσίας μετά το τέλος της κατοχής. Θα πρέπει να έχουμε υπόψη μας ότι με βάση
μαρτυρίες και διάφορες αποτυπώσεις του κλίματος της εποχής, μετά και τη συνθηκολόγηση της Ιταλίας το Σεπτέμβριο του 1944, η εκτίμηση ήταν ότι η κατοχή στην Ελλάδα θα τελείωνε λίγο πολύ πριν το καλοκαίρι του 1944. Ως εκ τούτου, από εκείνο το σημείο και μετά, οι Γερμανοί έχουν αρχίσει ήδη και μεταφέρουν δυνάμεις στο ανατολικό μέτωπο. Τα τάγματα ασφαλείας υπό την κυβέρνηση Ράλι έχουν αρχίσει ήδη και συγκροτούνται σιγά σιγά με προσεκτικά βήματα από την Άνοιξη του 1943. Από εκείνο το σημείο και μετά λοιπόν ήταν η περίοδος στην οποία οι διάφορες δυνάμεις της αστικής τάξης επικεντρώνονται στο ιαμικό κίνδυνο και στον κίνδυνο της επικράτησης της κοινωνικής επανάστασης που έχει ξεσπάσει στο εσωτερικό της χώρας. Χαρακτηριστικά το Σεπτέμβριο, για το τι συμβαίνει στην Αθήνα, στην πρωτεύουσα, το Σεπτέμβριο του 1943, η ηγεσία του ΕΔΕΣ Αθήνας, που διατηρούσε ήδη επαφές με τον Βουλπιώτη και άλλους παράγοντες του κατοχικού καθεστώτος, ήρθε σε ανοιχτή συνεννόηση με την κατοχική κυβέρνηση. Την μία περίοδο ανακοινώθηκε η συγκρότηση της Λαϊκής Απελευθερωτικής Ένωσης, τη ΛΑΕ, ως προϊόντος σύμπραξης των φιλελεύθερων με την καπιτινά κεντρόβια, με τους ΠΕΑΝ του ΕΔΕΣ Αθήνας και της οργάνωσης για την ταξιαρχία, ενώ η διαδικασία ανασυγκρότησης του αντικομμουνιστικού μπλοκ ολοκληρωνόταν με την σύμπραξη μιας σειράς οργανώσεων του φιλοβασιλικού χώρου τον Νοέμβριο, η Χ, του Ρίβα, η Εθνική Δράση, η ΣΥΡΑΝ, το Εθνικό Κομιτάτο, συγκρότησε εκείνη την περίοδο τον Πανελλήνιο Απελευθερωτικό Σύνδεσμο σε μια μυστική συνάντηση που είχαν στην Αθήνα, κατά την οποία συγκρότησαν ως στόχο την αποτροπή κομμουνιστικής απόπειρας κατάληψης της ουσίας κατά τα πρώτα 24 ώρα μετά την αποχώρηση των δυνάμεων κατοχής. Αν και αυτοί οι συγκεκριμένοι σχηματισμοί και συνασπισμοί των αντικομμουνιστικών δυνάμεων δεν μακροημέρευσαν, περιγράφουν ωστόσο μια διαδικασία συσπήρωσης και συγχώνευσης των διάσπαρτων αντικομμουνιστικών δυνάμεων, καθώς και τη διαμόρφωση ενός ευρέως αντιαμικού χώρου που εκτείνονταν από ομάδες και οργανώσεις με σοσιαλίζοντα προσανατολισμό έως τον ακρεφνώς συντηρητικό και φιλοβασιλικό χώρο. Οι διάφορες αυτές ομάδες εμπλέκονταν όλο και συχνότερα σε μάχες με τον Ελλάς σε τοπικό επίπεδο. Ωστόσο, το επιτελικό κέντρο αυτού του χώρου περίληφθη σταδιακά στον έλεγχο του κατοχικού κράτους, στα τάγματα ασφαλείας, στα οποία μέχρι το τέλος του 1943, αρχές του 1944, κατετάχθησαν πάνω από 10.000 οπλίτες μόνο στις περιοχές της παλιάς Ελλάδας, και στη Διεύθυνση Ειδικής Ασφαλείας, ένα ειδικό σώμα το οποίο υπήρχε ήδη από την περίοδο του Μεσοπολέμου, την περίοδο του κυβερνήσεως του Βενιζέλου, ειδικό σώμα δίωξης των αντικαθεστωτικών ενεργειών καθ' όλη την προηγούμενη περίοδο, η οποία από μια σφιχτή επιτελική, κλειστή και σφιχτή επιτελική υπηρεσία παρακολούθησης των αντικαθεστωτικών ενεργειών και δραστηριοτήτων εξελίχθηκε σε ένα πελώριο και πανίσχυρο μηχανισμό συλλογής πληροφοριών. Θα ήθελα εδώ να κάνω μια παρατήρηση λέγοντας ότι κεντρικό ρόλο σε αυτή τη διαδικασία ανασυγκρότησης των αντικομμουνιστικών δυνάμεων εν ώψη της απελευθέρωσης και της αναμέτρησης για την πολιτική εξουσία στη χώρα, κεντρικές μορφές ήταν βασικές φιγούρες του βενιζελικού χώρου. Ο ένας ήταν ο περίφημος Υπουργός Εσωτερικών Αναστάσιος Ταβουλάρης, παλαιός στρατιωτικός βουλευτής Ακίνθου με τους φιλελευθέρους κατά το Μεσοπόλεμο, υπουργός στη δικτατορία του Παγκάλου, που ανέλαβε καθήκοντα ήδη στη δεύτερη κυβέρνηση της κατοχής του Λογοθετόπουλου από το Δεκέμβριο του 1943 και παρέμεινε στη θέση του Υπουργού Εσωτερικών μέχρι και το τέλος της κατοχής. Για να φύγει με ένα τρένο για τη Βιέννη, όπου θεωρητικά, τουλάχιστον αυτό ξέρουμε, απεβίωσε κάπου το 1945. Αντίστοιχη μορφή κεντρική ήταν ο Αλέξανδρος Λάμπου, απόταχτος βενιζελικός από το κίνημα του 1935,
που διορίστηκε επικεφαλής της ειδικής ασφάλειας τότε, το 1943, και ανέλαβε την ανασυγκρότησή της με βάση τον παλιό της πυρήνα, αλλά και με πράκτορες και χωροφύλακες ανευθυτείας και διάφορους άλλους, οι οποίοι συγκρότησαν ένα ευρύ δίκτυο παρακολούθησης, καταρχήν, καταγραφής παρακολούθησης, αλλά και καταστολής του εαμικού κινήματος. Μιλάμε για μια υπηρεσία η οποία σε εκείνους τους μήνες μετατρέπεται από μια μικρή υπηρεσία που είχε 100-150 πράκτορες και υπαλλήλους σε ένα τεράστιο μηχανισμό με 1.380, όπως αποτυπώθηκε στη δίκη μετά τον πόλεμο, πράκτορες σε όλη τη χώρα, κυρίως στην περιοχή της πρωτεύουσας. Ας έρθουμε τώρα λοιπόν λίγο στα μπλόκα. Μια πρακτική λοιπόν περικύκλωσης ολόκληρων οικισμών, μαζικής σύλληψης μεγάλων κομματιών του πληθυσμού, είναι μορφές στρατιωτικής και πολιτικής δράσης και τρομοκράτησης του πληθυσμού που αντλούν τις ρίζες τους στην ευρωπαϊκή ιστορία από την εποχή του δουλεμπορίου. Ήταν ο τρόπος με τον οποίο μάζευαν τους δούλους στα διάφορα χωριά και συνοικίες της Αφρικανικής Υπήρου, ή στην καταστολή αντιαπικιακών κινημάτων. Αντίστοιχα, οι Γάλλοι χρησιμοποίησαν τέτοιου τύπου μορφές τρομοκρατίας εμπολής ενάντια π.χ. στο αντιαπικιακό κίνημα της Αλγερίας. Όχι τυχαία χρησιμοποιήθηκαν με ανάλογο τρόπο, καταρχήν για τη συγκέντρωση ανθρώπων για την εργασία σαν σκλάβοι, που ήταν πριν από όλα οι Εβραίοι στις διάφορες τέτοιου τύπου επιχειρήσεις στη Γαλλία, στο Βέλγιο και αλλού, αλλά και με τη μορφή της Ουαπάνκα, όπως λέγεται στα πολωνικά, σε επιχειρήσεις ενάντια στην πολωνική αντίσταση από τις γερμανικές δυνάμεις κατοχής. Αργότερα χρησιμοποιήθηκαν στην Ιταλία την ίδια περίοδο, λίγο πολύ όπως και στην Ελλάδα, στην περίοδο της δημοκρατίας του Σαλό, σε επιχειρήσεις ενάντια στο αντιφασιστικό κίνημα. Είναι μια μορφή που δεν έχει μελετηθεί συστηματικά, μόνο ότι υπήρξε διακριτικό στοιχείο της άρσης, της διάκρισης ανάμεσα σε ένοπλους και αμάχους, που σημάδεψε την εμπειρία του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου. Στις περισσότερες περιπτώσεις πάντως, και θα κρατήσω αυτό, έγινε με την πρωτοβουλία των ντόπιων συνεργατών και δυνάμεων καταστολής, παρά από τις ίδιες τις γερμανικές δυνάμεις κατοχής. Θα φτάσω λοιπόν σιγά σιγά στα μπλόκα της Καλογρέζας. Η Καλογρέζα και η Νέα Ιωνία ήταν προσφυγικοί συνοικισμοί, είχαν συγκροτηθεί λιγότερα από 2 δεκαετίες πριν. Λόγω του γεγονότος ότι παρήχαν φτηνά εργατικά χέρια, είχαν αποτελέσει κέντρο παραγωγής βιομηχανικής και βιοτεχνικής με κυρίως μονάδες κλωστοεφαντουργίας, έχοντας καταστεί κέντρο του εργατόκοσμου ήδη από τα χρόνια του Μεσοπολέμου. Μετά το 1939 ανοίγουν και τα λιχτορυχεία στην περιοχή, στην Καλογρέζα και στο Νέο Ηράκλειο, που εξυπηρετούσαν τις ανάγκες ηλεκτροδότησης πρωτεύουσας, που διέδινε μια περίοδο ραγδαίας εκτατικής και πληθυσμιακής ανάπτυξης. Στην πραγματικότητα, όπως θα δούμε ότι συνέβη και λίγο τεροχρονισμένα στην περίπτωση της Κοκκινιάς, το μπλόκο του Μαρτίου του 1944 ήταν η δεύτερη πράξη του δράματος, η οποία έχει ξεκινήσει ήδη τον Αύγουστο-Σεπτέμβρη του 1943, λίγο μετά τις μεγάλες διαδηλώσεις του Ιουλίου, όταν ένα κομμάτι των τροχιδρομικών τραβαγέριων της περιοχής κατηγορούνται για δολιοφθορά, συλλαμβάνονται, κινητοποιούνται οι εργάτες της περιοχής και σε μια διαδήλωση στις αρχές Σεπτεμβρίου που ζητούσε την απελευθέρωση των συλληφθέντων, έχουμε και την πρώτη φορά που η χωροφυλακή χτυπάει στα ίσα διαδήλωση εργατών με θύματα
στην περιοχή. Με αντίστοιχο τρόπο, ο διοικητής της χωροφυλακής που διέταξε τον πυροβολισμό εκτελείται λίγες μέρες αργότερα στην δεύτερη επέτειο της ίδρυσης του ΕΑΜ στα τέλη του Σεπτέμβρη του 1943 σε μία από τις πρώτες ενέργειες της όπλα κατά τη διάρκεια της κατοχής. Για να φτάσουμε λοιπόν το Μάρτιο του 1944, για να μην φάω πολύ το χρόνο και να αφήσω και το... θυμίζω ότι το Μάρτιο του 1944 τι έχει γίνει. Έχουν γίνει εκλογές του ΕΑΜ, είναι σε εξέλιξη η Εθνοσυνέλευση για τη συγκρότηση της κυβέρνησης του Βουνού και ταυτόχρονα η εξέλιξη για τη συγκρότηση της κυβέρνησης της Εθνικής Ενότητας, όπου ένας άλλος παλαιός Βενιζελικός, ο Γιώργος Παπανδρέου, που είχε αρνηθεί πριν από λίγους μήνες στην συνεργασία του με το ΕΑΜ λόγω της αντιπατριωτικής του δράσης κτλ., είχε προαχθεί σε υποψήφιο για ηγέτη της κυβέρνησης της Εθνικής Ενότητας, που προετοιμαζόταν κυρίως από τον Βρετανικό παράγοντα, με πυρήνα τους πολιτικούς εξόρους της κυβέρνησης του Καΐρου. Το μπλόκο της Καλογρέζας λαμβάνει χώρα, να έχουμε υπόψη, μια εβδομάδα μετά την πρώτη επίθεση των δυνάμεων καταστολής στην Κοκκινιά. Έτσι, η πρώτη επίθεση έγινε 4 Μαρτίου του 1944 στην Κοκκινιά από συνασπισμένες δυνάμεις χωροφυλακής και των ταγμάτων, οι οποίοι σε πρώτη φάση φάγαν τα μούτρα τους, επέστρεψαν με γερμανικές ενισχύσεις και βαρύ οπλισμό των γερμανικών ενισχύσεων για να κάψουν την αντίσταση του Ελλάς εκεί πέρα και να φύγουν στις 7-8 του Μάρτη με 300 ομήρους και έχοντας κάνει και καμία 30 εκτελέσεις. Όπως και στην άλλη, και στην περίπτωση του μπλόκου της Κοκκινιάς, ο στόχος ήταν ο πυρήνας του εργατικού κινήματος, ο πυρήνας του μαζικού εργατικού κινήματος εκείνης της περίοδου. Οι οργανωτές του ήταν λίγο πολύ ίδιοι, ήταν ο Λάμπου, ο διευθυντής της ειδικής ασφάλειας, ανάμεσα στους άλλους που οργάνωσαν τη σύσκεψη της παραμονής ήταν ο Πλιτζανόπουλος, ο οποίος είχε αντίστοιχα ρόλο και στο μπλόκο της Κοκκινιάς και στο μετέπειτα μπλόκο του Αυγούστου του 1944 στην Κοκκινιά. Και έτσι τα ξημερώματα της 15ης δοκιμάζεται στην πραγματικότητα για πρώτη φορά στην πρωτεύουσα το μοντέλο του μπλόκου αποκλεισμός της περιοχής, διαταγή να εμφανιστούν όλοι οι άρεμες άνω των 14 στην πλατεία της περιοχής, μπούκες στα σπίτια, κακοποιήσεις, βασανισμοί σε δημόσια θέα, εκτελέσεις ήδη όσων αρνήθηκαν να καταδώσουν άλλους, με τις λίστες ήδη της ειδικής ασφάλειας συγκροτημένες για τους προτεργάτες του ΕΑΜικού κινήματος, με μασκοφόρους, κουκουλοφόρους, οι οποίοι έλεγχαν αν κρύβεται κανένας από τους συγκεντρωμένους και ούτω καθεξής, σε μια επιχείρηση η οποία καταλήγει καταρχήν σε μια σειρά εκτελέσεων, 18 εκτελέσεις στον Ποδονίτη, λίγο πιο πέρα από το σημείο στο οποίο συγκεντρώθηκαν, και περί τους 500 ομήρους οι οποίοι κατέληγαν στο Χαϊδάρι, στα κρατητήρια της Γεστάπο, στην ειδική ασφάλεια και ούτω καθεξής. Θα πει λίγο πιο πολλά ο Νίκος και όλα μετά για αυτά. Η Καλογρέζια και η Κοκκινιά, όπως είπα, ήταν καταρχήν η πρώτη εμφάνιση του εγχώριου δοσυλλογισμού, του εγχώριου φασισμού με μαζικούς όρους απέναντι στον πυρήνα του εργατικού κινήματος στις δύο περιοχές, στις οποίες δηλαδή ήταν οι πιο μαζικές και οι πιο μαχητικές οργανώσεις του ΕΑΜ, και αν θέλετε με αυτόν τον τρόπο αναδεικνύεται τόσο ο ταξικός χαρακτήρας της σύγκρουσης ανάμεσα σε μια εργατική κοινωνική επανάσταση του ΕΑΜικού κινήματος και σε μια αντεπανάσταση του βαθέους κράτους, η οποία επί της ουσίας ξεκινά εκείνη την περίοδο σε μια διαδικασία επανένωσης και όσμωσης των δύο βασικών μερίδων του ελληνικού αστισμού, των
βασιλοφρόνων και των βενιζελικών φιλελευθέρων απέναντι στον εσωτερικό εχθρό. Αντίστοιχα, η γεωγραφία της σύγκρουσης, δηλαδή αυτή η επίθεση σε προσφυγικές εργατικές συνοικίες, με έναν τρόπο αντανακλά και προεικονίζει και την εσωτερική γεωγραφία της σύγκρουσης, της μάχης του Δεκέμβρη του 1944, λίγους μήνες αργότερα, ανάμεσα στις προσφυγικές λαϊκές συνοικίες και τη σκομπία του κέντρου. Αυτό που ακολουθεί από εκεί πέρα, το 1944, είναι μια περίοδος σφοδρών συγκρούσεων. Οι δυνάμεις του εργατικού ΕΑΜ του Ελλάς, ο εφεδρικός Ελλάς, ανασυγκροτήθηκαν, ξαναπολέμησαν καθ' όλη τη διάρκεια του καλοκαιριού του 1944 μέχρι τις σφοδρές μάχες του Σεπτεμβρίου-Οκτωβρίου. Αντίστοιχα, οι δοσυλλογικές δυνάμεις τα έδωσαν όλα με αποκορύφωμα το μπλόκο του Αυγούστου πλέον στην Κοκκινιά, σε μια διαδικασία να προστατεύσουν κατά το δυνατόν όσο πλησίαζε η ώρα της απελευθέρωσης το κέντρο της Αθήνας από πιθανή κατάληψη της εξουσίας από τους Ιαμικούς. Μιλάμε για την περίοδο μετά την οποία έχει ήδη υπογραφεί τη Συμφωνία της Καζέρτας και ούτω καθεξής. Φτάνουμε λοιπόν, δεν θα μιλήσω τώρα γι' αυτό, θα πούμε και στην κουβέντα γιατί έχω φτάσει στο 20 λεπτό, θα πω δύο κουβέντες κυρίως ότι συμβαίνει από εκεί και μετά. Οι περισσότεροι από τους συμμετέχοντες, τους αυτουργούς του εγκλήματος του μπλόκου δεν συλλαμβάνονται ποτέ. Τα αγματασφαλίτες συνελήφθησαν και κρατήθηκαν στους στρατόντες της χωροφυλακής, οι περισσότεροι, κατά την περίοδο της πρώτης απελευθέρωσης, από τον Οκτώβριο μέχρι τον Δεκέμβριο, που όπως έλεγαν ανέπνεαν τον αέρα της ελευθερίας. Και στα ξενοδοχεία. Και στα ξενοδοχεία του κέντρου, που κάνανε και την πρώτη σφαγή, της απελευθέρωσης ήδη τον Οκτώβριο, χτυπώντας τα ίσα μια διαδήλωση και σκοτώνοντας 12, αν θυμάμαι, διαδηλωτές 16-17 Οκτωβρίου του 1944. Αντίστοιχα, ο Λάμπου και τα καθάρματα της Ειδικής συλλαμβάνονται πάλι στο Αβέρο, βρίσκονται στην Αίγινα, τελικά περνάνε από δίκη στο Ειδικό Δικαστήριο των Συλλόγων πρώτη φορά στη μεγάλη δίκη της Ειδικής Ασφάλειας το Οκτώβρη του 1945, ακόμα πριν αρχίσει ο ανοιχτός εμφύλιος πόλεμος. Εκεί ο Λάμπου καταδικάζεται, ο Λάμπου και 3 ακόμα καταδικάζονται συνολικά για τη δράση της Ειδικής Ασφάλειας. Μιλάμε για την δίκη του Λάμπου και των ομαδαρχών του, 18 συνολικά ανθρώπων. Καταδικάζονται ως επιτοπλίστων ερήμην, γιατί πιο πολλοί υπηρετούσαν ήδη το στρατό, στη χωροφυλακή, είχαν ήδη επανενταχθεί, με 3 θανατικές καταδίκες και διάφορες ποινές φυλάκισης. 2-3 μήνες, για να καταλάβουμε το κλίμα, 2-3 μήνες αργότερα, όταν οργάνωσαν οι δοσύλλογοι οργανωμένη ένοπλη απόδραση όσο κρατούνται στις φυλακές Χατζικώστας στην Καλιθέα, οι εφημερίδες, οι κεντρώσεις εφημερίδες εποχής έγραφαν ότι όταν πήρε ο Υπουργός Δικαιοσύνης τη διεύθυνση των φυλακών Χατζικώστα να ρωτήσει τι έχει συμβεί, απάντησε ο ίδιος ο Αλέξανδρος Λάμπου το τηλέφωνο και τον ενημέρωσε για το τι έχει συμβεί με την απόδραση στις φυλακές Χατζικώστα. Η τρομοκρατία ενάντια στους μάρτυρες είχε ξεκινήσει ήδη τότε. Οι δίκες για τα μπλόκα ξεκίνησαν 1 χρόνο αργότερα, πλέον μετά το τρίτο ψήφισμα, δηλαδή τον Οκτώβριο του 1946 πλέον, μετά το τρίτο ψήφισμα, μετά τον ανοιχτό απεινή διωγμό πλέον του εαμικού κινήματος, με πλέον ανοιχτή τρομοκρατία στους μάρτυρες, οι οποίοι ηρωικά παρόλα αυτά και από την Καλογρέζα και από την Κοκκινιά παρευρέθηκαν και έδωσαν, θαραλέες καταθέσεις για τη δράση των καθαρμάτων της Ειδικής.
Χαρακτηριστικά, και ήταν ένας τρόπος με τον οποίο λειτουργούσε το καθεστώς, δεν καταδικάζονται αρκετοί, με τη λογική δεν θα καταδικαστεί ήδη για τα δικήματά του σε άλλες δίκες. Καταδικάζεται σε θάνατο ο Λάμπου που είχε ήδη καταδικαστεί. Ένας ακόμα διερμηνέας των Γερμανών που είχε συμμετάσχει, ο οποίος ήταν ήδη νεκρός, ωστόσο, ήταν από τους διερμηνείς. Και είχε περάσει και από εδώ αυτός, ο Κωνσταντινίδης. Ναι. Για να καταλάβουμε τον τρόπο με τον οποίο διαχειρίζονταν το εμφυλιακό καθεστώς τις ποινικές αυτές διώξεις κτλ. Θα πω μια κουβέντα για το τέλος που αφορά ακριβώς τον ταξικό χαρακτήρα της σύγκρουσης, καταρχήν. Κατά τη διάρκεια της κατοχής, στην κουβέντα αν πρόκειται για μια εθνικοαπελευθερωτική ή για μια κοινωνική επανάσταση, η απάντηση είναι ότι το εαμικό κίνημα ήταν και τα δύο και στην ουσία ήταν μια κοινωνική επανάσταση η οποία είχε και εθνικοαπελευθερωτικά χαρακτηριστικά, και αυτό το διακρίνει κανείς ευκολότερα από οπουδήποτε αλλού στα μπλόκα της Καλογρέζας και της Κοκκινιάς, εκεί ακριβώς δηλαδή που εγχώρησε ο φασισμός δείχνει το πραγματικό του πρόσωπο και στοχεύει σε αυτό που ήταν ο πραγματικός κίνημα, δηλαδή το οργανωμένο εργατικό κίνημα. Με αυτή την έννοια βάζω και ένα κομμάτι, μια σκέψη για την κουβέντα που θα ακολουθήσει. Ο φασισμός ήταν ένα κίνημα επίθεσης στο οργανωμένο εργατικό κίνημα, ο ιστορικός φασισμός κατά τη διάρκεια του Μεσοπολέμου. Ο νέο-φασισμός που εμφανίζεται, ξαναπαίρνει κεφάλι σταδιακά μετά την κρίση δεκαετίας του 70, χέρι-χέρι με την άνοδο του νεοφιλελευθερισμού, στην πραγματικότητα αποτελεί ένα νέο κύμα επίθεσης στις κατακτήσεις του εργατικού κινήματος της πρώτης και της 30ετίας μετά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, και η σταθερά, η οποία, αν δει κανείς, αντιστοιχεί στην άνοδο φασιστικών κομμάτων και κινημάτων στην Ευρώπη από τη δεκαετία του 70 και μετά, είναι ακριβώς ο βαθμός συμμετοχής στα οργανωμένα σωματεία. Και με αυτή την έννοια αυτό αποτελεί και τη μεταβλητή για τον αντιφασιστικό αγώνα τότε και τώρα. Ωραία, ευχαριστούμε τον Δημήτρη. Συνεχίζουμε με τον Νίκο Σοκράτη. Καλησπέρα και από μένα. Υπάρχει μία στροφή, το τραγούδι αυτό εγώ δεν το έχω ακούσει ολόκληρο ποτέ, αλλά έχω εντυπώσει τη στροφή από τότε που ήμουν μικρός Μαρουσιώτης και λιγάκι Κνήτης και περνούσα απέναντι τη Λεωφόρο Κηφισίας για να πάω στον οδοντίατρό μου στη Καλογρέζα και να κάνω τις πρώτες γνωριμίες με αυτή τη συναρπαστική ταξική και πολιτισμική σύνθεση που λέγεται Νέα Ιωνία και ειδικά Καλογρέζα. Αυτό που είπε ο σύντροφος και συμφοιτητής και πολλά άλλα Δημήτρης είναι αλήθεια και δεν είναι μόνο μία συναισθηματική κορώνα, αλλά επιβεβαιώνεται όλο ένα και περισσότερο από την ιστορική έρευνα. Η Κοκκινιά είναι Στάλινγκραντ και η Καλογρέζα Μόσχα και οι συνοικίες του λαού μας οδηγούν στη δόξα. Εμένα μου άρεσε περισσότερο γιατί θεωρώ ότι αποτυπώνει με μεγαλύτερη πιστότητα και ακρίβεια το βαθύτατο ταξικό ήθος της εαμικής αντίστασης και τις τομές που καθόρισαν την πάρα πολύ σκληρή σύγκρουση ανάμεσα στον οικονομικό και τον ένοπλο δοσυλλογισμό αφενός και στο μαχόμενο εργατικό κίνημα από την άλλη. Η Κοκκινιά είναι Στάλινγκραντ και η Καλογρέζα Μόσχα και τα παιδιά των εργατών μας οδηγούν στη δόξα. Και δεν θα μπορούσε να είναι αλλιώς, ακόμα και αν ξετυλίξουμε το κουβάρι και όπως πρέπει κατά τη γνώμη μου να το κάνουμε, από το Μεσοπόλεμο. Διότι στους Ποδαράδες, όπου κάποτε συνοθούνταν οι πρώτες ύλες για τα καλά γαλακτοπολία των Αθηνών, όπως του Μπερνίτσα στα Χαυτία, από το 1923 και μετά, με τις πολύ μεγάλες προσφυγικές ροές, αρχίζει να διαμορφώνεται μία βιομηχανική πόλη, που οι εφημερίδες του Μεσοπολέμου που γραφικοποιούσαν τα πάντα θα την ονομάσουν Μικρό Μάντσεστερ, και
άλλες εφημερίδες, ήδη ενώ προχωράει η κρίση του 1929, θα αρχίσουν να αναφέρονται με ρεπορτάζ στην δεύτερη βιομηχανική τότε πόλη της Ελλάδας, τη Νέα Ιωνία, με τους συνοικισμούς της και τα δύο μεγάλα βιομηχανικά συγκροτήματα που ορίζουν από τη μια πλευρά η ελληνική εριουργία ΑΕ με τη συγχώνευση της ηλεκτροβιομηχανικής, της παλιάς εριουργίας στην Κυρκίνη, της μεταξουργίας των ναυαγωγικών εργοστασίων, και από την άλλη το εργοστάσιο, το βιομηχανικό σύμπλεγμα Μουταλάσκη, που και στους συνοικισμούς της Νέας Ιωνίας αλλά και μέχρι την Καλογρέζα αφήνει ένα ισχυρό αποτύπωμα. Και από πίσω η καλτσοπία του Συνάρογλου, τα πιτουργίες που γλιτώνουν από την κρίση των εξαγωγών, τα εργοστάσια τεχνολογίας υφαντουργικής όπως η Α και τόσα άλλα. Αυτά δεν τα αναφέρω μόνο επειδή εκτός από τους παλιούς νεοϊωνιώτες και νεοϊωνιώτισσες υπάρχει και ένα άλλο κοινό που δεν τα γνωρίζει ως βιομηχανική αρχαιολογία, αλλά διότι και ένα μεγάλο κομμάτι από όσους και όσες οργανώθηκαν στο ΕΑΜ επικατοχής και εκτελέστηκαν στον μπλόκο της Καλογρέζας και σε άλλα μικρότερα μπλόκα πριν και μετά, ήταν άνθρωποι, υφαντουργοί, υφαντουργίνες, μηχανικοί υφαντουργείων, βοηθητικό προσωπικό που εργαζόταν σε αυτές τις μονάδες. Ήδη από το Μεσοπόλεμο η κερδοφορία ήταν εξαιρετικά ψηλή. Οι βιομήχανοι δεν πλήρωναν ούτε των δημοτικών δασμών, όπως περιγράφει ακόμα και η Καθημερινή, έχοντας ένα τεράστιο περιθώριο κέρδους με τα πολύ χαμηλά ημερομίσθια που φτάνανε από τις 19 δραχμές μέχρι τις 50 τόσες το πολύ πολύ. Και σε όλη αυτή τη συνθήκη το πρόβλημα της κατοικίας είναι οξύτατο, όπως και το πρόβλημα του νερού, το οποίο θα διαδραματίσει και αυτό πολύ σημαντικό ρόλο στις συγκρούσεις της κατοχής, το νερό. Οι εργάτες και οι εργάτριες της Νέας Ιωνίας αφήνονται να υποφέρουν από ενδυμικό τύφο. Δεν υπάρχει σχεδόν οικογένεια που να μην έχει τουλάχιστον ένα φυματικό. Δεν υπάρχουν οικογένειες που να μην έχουν γνωρίσει την ελαιονοσία. Και τα ρεπορτάζ της περίοδου λίγο πριν από τη δικτατορία του Μεταξά, ή να το πω καλύτερα, μεταξύ του κινήματος του Κονδύλη και της δικτατορίας του Μεταξά, ανακαλύπτουν σοκαρισμένα τις συνθήκες διαβίωσης μιας κοινότητας που λέγεται Καλογρέζα, που μοιάζει σε πολλά με τη Νέα Ιωνία, αλλά έχει ξεχωριστό χαρακτήρα, διότι εκεί κοντά που κάποτε ήταν τα μεγάλα αμμορυχεία από όπου παίρνανε άμμο για τις κατασκευές του μεσοπολεμικού μοντερνισμού και των πολυκατοικιών του, κοντά στην Ομορφοκλησιά και το Άρσος Βεϊκού, γίνεται η ιστορία αυτή με το δράκο της Καλογρέζας που θα ξεσηκώσει ηθικούς πανικούς, θα στρέψει την προσοχή, τότε δεν υπήρχαν και φακοί αλλά τα ρεπορτάζ στην Καλογρέζα, και μετά θα σβήσει όπως ξεκίνησε. Η Καλογρέζα ωστόσο παραμένει. Το 1937 έρχεται πάλι στο προσκήνιο με την ανακάλυψη των κοιτασμάτων λιγνίτη και το 1939-1940 έχει ξεκινήσει πια η λειτουργία των λιγνητορυχείων που θα δώσουν το έναυσμα και σε μία σειρά εσωτερικών μεταναστών να έλθουν στην Καλογρέζα και τους γειτονικούς της συνοικισμούς, μικρότερους, για να εργαστούν στη νέα πηγή πλούτου και ταξικότητα της εκμετάλλευσης. Εν τω μεταξύ, ήδη το 1940, με την ενσωμάτωση της κοινότητας Καλογρέζας στη Νέα Ιωνία, που είναι και ήδη αυτοτελής δήμος μόνο από το 1934, συνδέεται άρρηκτα κατά έναν τρόπο η τύχη
της κοινότητας του συνοικισμού αυτού με το υπόλοιπο κομμάτι της Νέας Ιωνίας. Ήδη από την έναρξη της κατοχής υπάρχουν ρίζες που είναι αρκετά ισχυρές και στη Νέα Ιωνία και στην Καλογρέζα ειδικότερα, σχέσεις αρκετά ισχυρές με το κομμουνιστικό κίνημα, ήδη από τις εκλογές του Μεσοπολέμου. Μπορεί να διαγνώσει κανείς τάσεις που συσπυρώνουν κόσμο στο κομμουνιστικό κίνημα και διαρροές από το πανίσχυρο βενιζελισμό προς το Κομμουνιστικό Κόμμα. Οι πολλές ρήξεις που θα επιφέρει η κατοχή αυτό θα το εντείνουν και ειδικότερα η δράση του εργατικού ΕΑΜ, ο τρόπος με τον οποίο η Ηρακλειώτισσα Ηλέκτρα Αποστόλου με επιμονή μέσα από την Ελεύθερη Νέα και αργότερα την ΕΠΟΝ θα στραφεί και στις φαντουργίνες και τις εργαζόμενες γυναίκες της εργάτριας της περιοχής. Στην Καλογρέζα η ταξικότητα της εαμικής αντίστασης είναι πολύ ισχυρή και διαμορφώνονται και δεσμοί ανάμεσα στους ανθρακορίχους και τους υφαντουργούς και τις υφαντουργίνες που μένουν στην Καλογρέζα είτε στη γειτονική Σαφράμπολη. Ήδη από την μεγάλη και ιστορική διαδήλωση της 22ης Δεκεμβρίου 1942, όπου μαζί με τα συσίτια διεκδικούνται επιθετικά και ας πούμε άλλες παραχωρήσεις μπροστά από το Υπουργείο Εργασίας, που ήταν τότε στην οδό Μπουμπουλίνας, εκεί που ήταν αργότερα η ασφάλεια, οι ανθρακορίχοι της Καλογρέζας και οι φαντουργίνες δίνουν πολύ τον μαχητικό τόνο μπροστά από το μουσείο, όπως το μαχητικό τόνο το δίνουν και στις άλλες απεργιακές διεκδικήσεις. Μάλιστα ο Πέτρος Κοφινάκος, ένας από τους πρώτους συνδικαλιστές στα λιγνητορυχεία, για τον οποίο εγώ ψάχνω πληροφορίες, αλλά δεν έχω βρει και πολλά, μακάρι όσα αναφέρω από τα λίγα που ξέρω και έχω καταφέρει να μαζέψω να δώσουν έναυσμα σε συζητήσεις μνήμης για να βρούμε άλλα στοιχεία. Αυτός ο συνδικαλιστής λοιπόν, μετά τη μεγάλη αυτή διαδήλωση της 22ης Δεκεμβρίου 1942, πιάνεται και εκτελείται. Το κομμάτι αυτό της ανάπτυξης, της ταξικής πάλης και του απελευθερωτικού αγώνα μέσα από τις γραμμές των νεαμικών οργανώσεων, θορυβεί βεβαίως και τους εργοστασιάρχες και τους παλαιούς και νέους κεφαλαιούχους που δραστηριοποιούνται στα βορειοδυτικά και ειδικά στις βιομηχανικές μονάδες της Νέας Ιωνίας. Διότι παρά τις διάφορες μυθολογίες, οι παλιοί ιδιοκτήτες παρά την επίταξη μονάδων συνεχίζουν με τοποτηρητές ή και απευθείας να συνεργάζονται με τους Γερμανούς και να συσσωρεύουν κάτω από τις ιδιαίτερες συνθήκες ληστρικής συσσόρευσης της κατοχής όλο ένα και περισσότερα πλούτη, και φυσικά τους προξενεί πάρα πολύ μεγάλο φόβο το γεγονός ότι στα εργοστάσια αναπτύσσεται μία τέτοια κινητικότητα που μπορεί να απειλήσει με τα πολεμικά τις παγιωμένες καταστάσεις και να ζητήσει πιο αυτοδιαχειριστικές λογικές που ήδη οι ανθρακορίχοι στην Καλογρέζα και κάποιες συνδικαλιστικές εαμικές οργανώσεις του εργατικού ΕΑΜ διεκδικούν σε εργοστάσια. Ο τρόπος με τον οποίο, και αυτό έχει πολύ έχει πολύ μεγάλη αξία για τη συζήτηση που θα κάνουμε, αλλά και το πώς βλέπουμε κατά τη γνώμη μου το ζήτημα των μπλόκων και ειδικότερα στα δυτικά. Το 1/3 των μελών στις οργανώσεις της Νέας Ιωνίας, Καλογρέζας, του Ηρακλείου, των Πατησίων προέρχεται από τα εργοστάσια, σε αντίθεση με τα ανατολικά, που υπάρχουν άλλες εξελίξεις, άλλα τοπικά δίκτυα που τα ευνοεί και το ανάγλυφο. Ας μην επιμείνω σε αυτό.
Εκείνο βέβαια που διασφαλίζει τη διασύνδεση την υψηλή, η πυκνότητα εργασιακών χώρων, γίνεται από τα τέλη του 1943 και μετά, με την αναδιαμόρφωση του ένοπλου δοσυλλογισμού και την σύμφυσή του με τον οικονομικό, τα περιέγραψε και ο Δημήτρης, εκθέτει ας πούμε την οργάνωση αυτή του αγώνα στα δυτικά σε πολύ μεγάλους κινδύνους. Η Νέα Ιωνία επίσης γυτνιάζει με το μεγάλο αυτό κατασταλτικό συγκρότημα της ειδικής ασφάλειας, που από εκεί που ο Βενιζέλος το 29 το έχει κάνει ας πούμε ένα κατασταλτικό συμπλήρωμα για την εφαρμογή του 42-29 του ιδιώνυμου, και ο Μεταξάς το αναβαθμίζει σε προσωπική του φρουρά για να επιβάλλει τη δικτατορία. Στα πρώτα χρόνια της κατοχής έχει περιπέσει σε μια παρακμή, μετά με το ράλι και όλα αυτά τα φαινόμενα που περιγράφει ο Δημήτρης έχει καταστεί ο πιο ισχυρός κατασταλτικός δοσυλλογικός μηχανισμός στο πλάι των ταγμάτων ασφαλείας. Βρίσκεται, τα κεντρικά του βρίσκονται στην Πατησίων και το κέντρο βασανιστήριων τους και το ανακριτικό του γραφείο, Ελπίδος 3 και Ελπίδος 5 αργότερα. Η γυτνίαση λοιπόν είναι και η πρόσβαση στην Νέα Ιωνία από το τέρμα Πατησίων είναι πάρα πολύ εύκολη, και αρχίζουν με την καθοδήγηση της ειδικής να δημιουργούνται και πυρήνες στο Ηράκλειο και την Καναπίτσα. Για όσους δεν ξέρουν τα τοπογραφικά, να πω ότι η Καναπίτσα είναι μια συνοικία που βρίσκεται, γυτνιάζει και με το Ηράκλειο και με τις Κουκουβάονες μεταμόρφωση. Και αρχίζουν στην Καναπίτσα και στους εργοστασιακούς χώρους να αναπτύσσονται συμμορίες της ειδικής μέσα σε αυτή την ευελιξία του ένοπλου δοσυλλογισμού. Συντηρητικοποιημένοι και φανατικά εθνικιστές βενιζελικοί συναντιούνται με τραμπούκους του Λαϊκού Κόμματος και της Μεγάλης Ελλάδας, ο προδοτικός ΕΔΕΣ Αθηνών που συγκροτείται με δική του οργάνωση και είναι ένα άλλο κεφάλαιο, παίζει και αυτός ένα ρόλο, οι χίτες που υπάρχουν στο Ηράκλειο σε αρκετά μεγάλο ποσοστό σε σύγκριση με τη Νέα Ιωνία, και είναι συγκοινωνούντα δοχεία με την ειδική ασφάλεια, φέρνουν και αυτοί προσωπικό. Για να μην επεκταθώ άλλο, φτιάχνεται η συμμορία του Σκούρα, του Γιάννη Σκούρα, που είναι και πράκτορας των ελληνόφωνων ΕΣΕ στην οδό Παμίσου και που είναι Μίτσος, στο Ιστορικό Μουσείο κοντά, το άλλο του Παπαργοπούλου, μαζί με τον υπαρχικό του το Κίμωνα Καράμπελα. Ο Σκούρας γίνεται για ένα διάστημα, παρότι συνεργάτης των ΕΣΕΣ και πρόεδρος της κοινότητας Ηρακλείου μετά το Δεκέμβρη. Και από την άλλη, ο μοίραρχος Ζαβός της Ειδικής, μαζί με τον Ιωάννη Σισμάνογλου ή Σισμάνη, συγκροτεί μια άλλη μονάδα που δρά για να περιορίσει τον εαμικό συνδικαλισμό στην Ιεριουργία και στην περιοχή προς τα Πατήσια. Συγχρόνως, οι ομάδες αυτές αρχίζουν να κάνουν μικρά μπλόκα που πιέζουν την εαμική συγκρότηση. Η προγραφή της Καλογρέζας, και είπες αυτό λίγο Δημήτρης, θα θέσω λίγα ακόμα σημεία εγώ γιατί νομίζω έχει αξία. Η προγραφή της Καλογρέζας αρχίζει από την 1η Σεπτεμβρίου του 1943, όταν μαχητικά οι ανθρακορίχοι της Καλογρέζας, αυτοί μπροστά, μαζί με δραστήριες φαντουργίνες και υφαντουργούς, πραγματοποιούν τη μεγάλη απεργιακή συγκέντρωση για να συμπαρασταθούν στους τροχιοδρομικούς στη Καλιθέα που κρατούνται και βασανίζονται στην Ειδική από τις 24 Αυγούστου 1943. Ο Αλεξόπουλος, ο οποίος παίζει ιδιαίτερο ρόλο στη Νέα Ιωνία και το συντονισμό των αστυνομικών σταθμών της, στην εξυπηρέτηση των δοσυλλογικών συμμοριών, ανοίγει πυρ. Πυροβολούνται οι άνθρωποι στη κοιλιά τους, στο θώρακα και το κεφάλι, αδίστακτα. Οι τρεις νεκροί είναι και οι τρεις από την Καλογρέζα, ο Παναγιώτης Κούτρας 25 ετών, ο Γεράσιμος Κεραμιδάς 32 ετών και ο 60χρονος Παναγιώτης Γεωργίου,
του οποίου ο 18χρονος γιος θα εκτελεστεί στον μπλόκο της Καλογρέζας. Βγαίνει στη βαθιά παρανομία αυτό το παιδί, για λόγους που τώρα δεν θέλω να πλατιάσω και να πω, αλλά είναι μια πολύ συγκινητική ιστορία, δεν θα καταφέρει να μπει σε κρύπτη και θα τον εκτελέσουν. Η κομματική οργάνωση της Νέας Ιωνίας και η 8η Αχτίδα αναλαμβάνει, ας πούμε, να τιμωρήσει αυτή την πράξη, όπως είχε πει και ο Ζαμάνος παλιότερα στο Χανδρινό, τότε όσοι βασάνιζαν και χτύπαγαν εργάτες τους έπαιρνε ο διάολος, και έτσι στις 27 Σεπτεμβρίου του 1943 στη γέφυρα της Αφράμπολης εκτελείται ο Αλεξόπουλος και καρφιτσώνεται πάνω το χαρτάκι, ο Ελλάς έτσι τιμωρεί τους προδότες. Στις 5 Ιανουαρίου του 1944, ένας ανθρακορύχος από την Καλογρέζα, ο 24χρονος Αντώνης Παπαδόπουλος και ένας υπάλληλος παλιός του Δήμου της Νέας Ιωνίας, ο 28χρονος Μιχάλης Μαραγκός, αναλαμβάνουν να εκτελέσουν τον δοσύλλογο και στιγνό και αδίστακτο ναύαρχο Αθανάσιο Πινότσι, ο οποίος έχει αναλάβει την εταιρεία υδάτων, κάνει πολύ κακή διαχείριση του νερού υπέρ των βιομηχανιών που δουλεύουν για την πολεμική προσπάθεια των Γερμανών, και ήδη μαστιζόμενες περιοχές στα δυτικά, όπως η Νέα Ιωνία και οι συνοικισμοί της, υποφέρουν ακόμα περισσότερο ανάμεσα σε άλλα και από το νερό. Εκτός του ότι έχει παραδώσει αυτός ο τύπος 20 υπαλλήλους της εταιρείας υδάτων στους Γερμανούς και πολλοί από αυτούς θα μεταφερθούν και θα εκτελεστούν κτλ. Έχει και με τη διαχείριση του νερού δημιουργήσει, ας πούμε, πάρα πολύ απέχθεια και έντονο προβληματισμό στη Νέα Ιωνία. Μετά την εκτέλεση του Πινότσι, θορυβείται πολύ και ο Κωνσταντίνος Πεζάς, ο διευθύνων σύμβουλός του, που όλος τυχαίος είναι και ένας από τους συνιδιοκτήτες τύπης μαζί με τον αδερφό του Μικέ των λιγνητορυχείων, που συνεργάζονται με βάση τα οργανογράμματα των Γερμανών για το πώς θα κάνουμε χρήση του φωτοαερίου κτλ. Κατά διάφορες απόψεις, ήδη από τότε, από την εκτέλεση του Πινότσι το Γενάρη του 1944, ξεκινάει η σύνθεση του ένοπλου δοσυλλογισμού για το πώς θα χτυπηθεί η Καλογρέζα. Ήδη γίνονται και άλλα πλήγματα που αδυνατίζουν πάρα πολύ την κάλυψη του Ελλάς των Δυτικών. Ένα από αυτά συντελείται με την ανακάλυψη πολυβολίου και πυρομαχικών στο τέρμα Πατησίων. Ένα άλλο με τον αποκεφαλισμό του τάγματος της Νέας Ιωνίας στην Καναπίτσα. Παλιοί νεοϊωνιώτες και νεοϊωνιώτισσες ξέρουν τη μάχη εκεί με τους αδερφούς Μπαρτζόκα και μια ιδιαίτερα σημαντική μορφή του κινήματος στα βορειοδυτικά του Βίκτορα Μπιλιράκη, που εκτελέστηκαν μετά από βασανιστήρια στην Ειδική στο Χαϊδάρι τον Απρίλιο του 1944. Αδυνατίζει τόσο η υποστήριξη του Ελλάς γύρω από την Καλογρέζα και τη Νέα Ιωνία, ώστε νιώθουν έτοιμοι στις 15 τα ξημερώματα να κυκλώσουν, όπως και είπε και ο Δημήτρης, από 4 πλευρές την Καλογρέζα και σε πλήρη απαρτία, με τρόπο που θα το δούμε και στον μπλόκο της Κοκκινιάς, να ξεκινήσουν αυτή την καθαριστική θηριωδία που είναι το μπλόκο. Να πω εδώ ότι είναι πολύ σημαντικό για την ιστορική έρευνα του μπλόκου της Καλογρέζας, που ακόμα στην πραγματικότητα έχουμε πάρα πολλά να εντοπίσουμε, να δούμε και να συνθέσουμε ακόμα και τοπογραφικά πώς έγινε αυτό που έγινε. Είναι αφενός η πολύτιμη έκδοση μαρτυριών της ΠΑΕΑ Νέας Ιωνίας, Ιωνιώτες αγωνιστές και οι Ιωνιώτισσες αγωνίστριες, συμπληρώσω εγώ, γιατί και η Ιωνιώτισσα και οι Καλογρεζανοί παίζουν πολύ μεγάλο ρόλο στην ανάπτυξη του αγώνα και είναι ηρωικές μορφές και θα αναφερθώ και σε μερικές από αυτές σε λιγάκι, δεν θα σας ταλαιπωρήσω άλλο.
Είναι λοιπόν αυτό το βιβλίο, ο τόμος του 1998, που τον χρησιμοποιούμε όσοι με οποιοδήποτε τρόπο, πανεπιστημιακά ή εξωπανεπιστημιακά ή freelancer, προσπαθούμε να προσεγγίσουμε το ζήτημα των μπλόκων και του μεγάλου μπλόκου της συναγρωσής τους. Και δεν μπορώ βέβαια να μην αναφερθώ στη σπουδαία προσφορά του Κώστα Χαλέμου, με τα βιβλία Βάρδα Βουλιαμέντο και το άλλο που έβγαλε για τον μπλόκο, που δυστυχώς δεν το έχω διαβάσει. Είναι σημαντικές όμως πηγές για να μπορέσουμε να χαρτογραφήσουμε, και προφορικές μαρτυρίες όπως της Βενετσανοπούλου, που είναι μια πολύ μεγάλη μορφή για το κομμουνιστικό κίνημα και την αυτοδιοίκηση στη Νέα Ιωνία αλλά και τα βορειοδυτικά συνολικά. Να πω ότι αυτό που έθιξε ο Μίτσος, μπαίνουν από τα ξημερώματα στα σπίτια και πιάνουν και κόσμο που τελειώνει τη βάρδια των 10 με 6 στις γαλαρίες του λιγνητορυχείου, ήδη, έχουμε μαρτυρία γι' αυτό, και πιάνουν και άλλους, οι γερμανοτσολιάδες κυρίως και οι δικασφαλίτες, που τους χτυπάνε ανηλαιώς, τους ευνηδιάζουν και τους χτυπάνε ανηλαιώς, καθώς πάνε να πιάσουν βάρδια. Και μπαίνουν, ας πούμε, και σε σπίτια, μπαίνουν φερειπίν στο σπίτι του Κοντόπουλου, του υφαντουργού του 28χρονου, που είναι και ένας σύνδεσμος των εργοστασίων με τους εργάτες της Καλογρέζας, και τον πηγαίνουν στο τμήμα της Καλογρέζας και το φέρνουν μετά νεκρό σε κιλίμι. Είναι ένα κέντρο βασανιστήριων το αστυνομικό τμήμα της Καλογρέζας. Τις συλλήψεις και τα πρώτα βασανιστήρια τους διενεργούν ο Λάμπου, που έχει πάρει ως ενίσχυση και την ομάδα Παρθενίου Μόρφη, λελούδια της εθνικοφροσύνης, που μετά μια χαρά αφομοιώθηκαν από το αστικό κράτος και είναι και οι δολοφόνοι της Ηλέκτρας, και τους πήραν για να ενισχύσουν τον μπλόκο. Υπάρχουν δύο λόχοι της Ειδικής. Είναι παρόν φυσικά ο Πλιτζανόπουλος από τα τάγματα ασφαλείας, και αυτοί έχουν δύο λόχους. Ένας από τους συμμετέχοντες που έχει συλληφθεί μαζί με τον πατέρα του και ο πατέρας του εκτελείται, είχε πει ότι αυτός τους ανέβαζε σε περίπου 1.000 τους Γερμανοτσολιάδες, πιθανότατα να είναι και έτσι, και έχουν βγει και όλοι αυτοί από τα δίκτυα της Ειδικής, από τις συμμορίες του Σκούρα και του Μωραΐτη, ο οποίος έκανε τη δουλειά συντονισμού των χαφιέδων με κουκούλες για να εξασφαλίσουν ότι ούτε ένας γείτονάς τους δεν θα μείνει χωρίς να καταδοθεί, ούτε ένας από τους ανθρακορίχους που πρωτοστάτησαν στο να υπάρξουν συσίτια και να σταματήσουν νεκροί από την πείνα και να οργανωθεί κατά κάποιο τρόπο και μια αυτοδιαχειριστική δομή στα ανθρακοριχεία, δεν θα μείνει ατιμόρυτος. Με ιδιαίτερη μανία στρέφονται σε ένα 20χρονο παιδί που παρά τα 20 χρόνια της ηλικίας του έχει πάρα πολύ μεγάλο θάρρος και αναλαμβάνει την προηγούμενη του μπλόκου να εκπροσωπήσει τους συνάδελφούς του στην εργοδοσία, ζητώντας την ικανοποίηση περισσότερων ετοιμάτων για τις βάρδιες και τις συνθήκες. Οι δοσύλλογοι του Χίτη και προδοτοεδεσίτη Μωραΐτη, μαζί με τις συμμορίες που σας ανέφερα, να μην επαναλαμβάνουμε, τον είχαν προγράψει, πέφτουν με ιδιαίτερη μανία επάνω του οι ταγματασφαλίτες και οι ομαδάρχες της Ειδικής, τον οδηγούν από τους πρώτους για να εκτελεστεί στο Ρέμα, και ο Παναγιώτης Μικρόπουλος, 20 ετών ανθρακορίχος, είναι από τους πρώτους εκτελεσμένους. Σύμφωνα με τις μαρτυρίες, πρέπει να θεωρήσουμε ότι όντως 18 εκτελούνται με πολυβόλα κατά τις πρωινές ώρες και άλλοι 3 με τουφέκια το μεσημέρι. Υπάρχει επίσης και η διεθνιστική παράμετρος του ταξικού αυτού απελευθερωτικού αγώνα του αιαμικού και μια διεθνιστική παράμετρος πολύ συγκινητική και ισχυρή που λέγεται
Αντώνιο Πελεγκρίνο. Μετά τη συνθηκολόγηση έχει πάει και αυτός να εργαστεί ως ανθρακορύχος και εντάσσεται στις εαμικές οργανώσεις. Μαρτυρίες, εγώ έχω βρει 2-3, 2 είναι και στα βιβλία που είπαμε, αναφέρουν ότι ο Πελεγκρίνο εκτελέστηκε λέγοντας «Βίβα Καλογκρέτσα» και έχοντας κάτω από τη μασχάλη του ακόμα το ψωμί του συσιτίου. Το Ιταλικό κράτος, γιατί έχει γραφτεί στην Ιταλία κάτι για το θέμα, δεν τον έχει ακόμα αναγνωρίσει και θεωρώ ότι είναι πολύ σημαντικό να τονίσουμε το ότι υπήρξε αυτή η αντιφασιστική μορφή και δεν είναι τυχαίο και πού βρέθηκε και πού υπήρξε ο Πελεγκρίνο. Η Κούλα Ξηραδάκη Φακιολά, που κάνει ουσιαστικά μετά τη μεταπολίτευση στα πολύτιμα κατοχικά της την πρώτη καταγραφή των θυμάτων του μπλόκου της Καλογρέζας, δεν μιλάει για 22, διότι οι παλιότεροι και οι παλιότερες και όσοι ασχολείστε συστηματικότερα με αυτές τις καταγραφές θα γνωρίζετε ότι αρχικά τα ρεπορτάζ του μεταπολιτευτικού ριζοσπάστη και οδηγητή που ήταν οι πρώτες πηγές κάνουν λόγο για 18, μετά γίνονται 19 τεκμηριωμένα. Η Ξηραδάκη στο δεύτερο τόμο των κατοχικών τους ανεβάζει σε 23. Ο ένας είναι ο Πελεγκρίνο, ο άλλος είναι ο Γιώργος Καμίνης, ενώ το πώς φτάνουν στους 23. Ένα παιδί βομβόπληκτο από το Πειραιά που ανεβαίνει με τον αδερφό του και τον πατέρα του και πιάνει δουλειά στα ανθρακορυχεία. Αυτό τον εκτελούν τσολιάδες του Πλιτζανόπουλου, διότι τολμάει να γελάσει μπροστά τους, τον παίρνουν και τους πάνε τα γυαλιά και τον πετάνε με τους άλλους, μόλον ότι δεν υπάρχει στους καταλόγους. Και ο άλλος είναι ο Κωνσταντίνος Ποντίδης, για τον οποίο δεν ξέρουμε πράγματα, αναφέρεται μόνο. Υπάρχει σύμφωνα με άλλες μαρτυρίες και ο εχμάλωτος και τραυματισμένος Ελασίτης που έχει καταγωγή είτε από τα Μεσόγεια είτε από τη Σαφράμπολη και τον βγάζουν από σπίτι και τον εκτελούν. Πριν τελειώσω, ευχαριστώ για την ανοχή και την υπομονή σας, αλλά είναι τόσο δύσκολο να ανιχνεύσουμε όλες αυτές τις μνήμες χωρίς να υπερβούμε κάποιο όριο, να αναφέρω λίγα πράγματα και για τους εκτελεσμένους. Να αναφέρω τον 24χρονο Βαγγέλη Ανδριώτη, τον κουρέα τον 29χρονο Δημήτρη Αργυρόπουλο, τον Κωνσταντίνο Βουτσά, ο οποίος ήταν ελαιοχρωματιστής, αλλά μετά πήγε να δουλέψει στα ανθρακορυχεία και είχε φτιάξει ένα μικρό αυτοσχέδιο καφενεδάκι ξύλινο, όπου μαζεύονταν οι ανθρακορύχοι μετά τη δουλειά και ήταν από το πρώτο που κάψανε οι συμμορίες της Ειδικής και οι Πλιτζανόπουλοι όταν φτάσανε στην Καλογρέζα. Ήταν ο Κώστας Γεωργίου που έχασε το πατέρα του και ο ίδιος είχε βγει στην παρανομία μετά τη δολοφονία του Αλεξόπουλου, έμεινε εκτός κρύπτης και τον εκτέλεσαν, είχε και μια μητέρα και 2 αδερφές. Ο Γιάννης Καλοίδης από κλητήρας από τη Σαφράμπολη, που ήταν οργανωμένος στο κίνημα των δημόσιων υπαλλήλων. Ο Μιχάλης Κανάκης, 38 ετών ανθρακορύχος. Ο Κώστας Κοντόπουλος, εργάτης υφαντουργίας, πατέρας 3 παιδιών, που μπουκάρουν στο σπίτι του, είναι από τους πρώτους που πάνε να βρούνε πληροφορημένοι από τις τοπικές συμμορίες. Έχει 3 πολύ μικρά παιδιά, τον παίρνουν και το φέρνουν τυλιγμένο σε κοιλίμι στη γυναίκα του Άννα, που θα ζήσει πολλά χρόνια αργότερα και είναι από εκείνες που έδωσαν και πολλές πολύτιμες μαρτυρίες. Είναι ο Αρμένιος Νίκος Αρτινιάν, που είναι Ινοπόλης λέει, αλλά ήταν και ανθρακορύχος και τον φώναζαν Κωνσταντινίδη. Είναι ο Γιώργος Λασκαρίδης, ανθρακορύχος 29 ετών, ο Εμίλιος Μαυρίδης, ράφτης, που επειδή σταμάτησαν να ράβονται στην κατοχή, πήγε και αυτός να δουλέψει στα ανθρακορυχεία. Είναι ο Μπακάλης, 62 ετών, ο Κώστας Μινόπουλος, δραστήριο μέλος του τοπικού ΕΑΜ. Είναι ο Παναγιώτης Μικρόπουλος, που τον ανέφερα πριν, σημαντική φυσιογνωμία στο κίνημα των ανθρακορύχων.
στην Καλογρέζα. Είναι ο υφαντουργός εργάτης Τάσος Πανταλέων, 24 ετών μονάχα κι αυτός. Είναι ο Γιώργος Παπαδημητρίου, Ανθρακορίχος, 26 ετών. Ο Βυρσοδέψης Μιχάλης Παπούδης, 45 ετών, που πιάνεται με τον 20χρονο γιο του. Ο γιος του είναι εκείνος που γλιτώνει και είναι και ο πρώτος που μας δίνει πολλές τοπογραφικές πληροφορίες για το πώς συγκεντρώνει το κόσμο, στη Σαφράμπολη, την Καλογρέζα, την Αλσούπολη κτλ. Και σιγά σιγά τους μαζεύουν στη Ζωοδόχου Πηγή και τους πάνε στο Ρέμα και τους εκτελούν. Να πω, γιατί δεν πρέπει να το παραλείψω αυτό, καταγεγραμμένο από 4 και 5 διαφορετικές μαρτυρίες. Ο Λάμπου κάνει την εμφάνισή του φορώντας ένα πελώριο σταυρό στο στήθος του, διότι πάνω απ' όλα και η θρησκεία αλίμονο, και κραβαίνοντας μία αλυσίδα, χαρακτηριστικό του και σε άλλα μπλόκα όπου πήγαινε να τρομοκρατήσει. Ναι, παίρνει κιόλας, αφού έχει όλο αυτό το, ας πούμε, χρυσαυγίτικο, για να πιάσουμε χωρίς να εκβιάζουμε αναλογίες και ορισμένα στοιχεία σύγχρονα, έχοντας αυτό το χρυσαυγίτικο εμφανισιακό, παίρνει και από τη Ζωοδόχο Πηγής μια εικόνα της Παναγίας και ουρλιάζει το Χριστό σας και η Παναγία σας, η Παναγίτσα με έστειλε και η Παναγίτσα και ο Χριστούλης αποφασίζουν και εγώ εκτελώ. Αυτά είναι από τις μαρτυρίες, ας πούμε, για το σόου του Λάμπου μέσα στην ιστερική τρομοκρατία, όταν πια έχουν μαζέψει το κόσμο στη Ζωοδόχο Πηγής, είναι μαζεμένοι οι κουκουλοφόροι και τα λοιπά και κάνουν όλη αυτή τη δουλειά που κάνουν. Είναι επίσης τα αδέρφια Παρασκευά. Ο Γιώργος, ο οποίος είναι φοιτητής, και ο Παντελής, ο οποίος είναι μηχανικός υφαντουργίας. Πάνε για τον Γιώργο και ο Παντελής προσπαθεί να τον σώσει. Και τους πιάνουν και τους δυο και τους εκτελούν μαζί. Είναι ο Γιώργος Σοφιανόπουλος, ο οποίος είναι 17 ετών, είναι μαθητής, ο οποίος ελπίζει να τελειώσει το σχολείο, λέει, και πηγαίνει να δουλέψει ως Ανθρακορίχος. Είναι ο Ορφέας Ιρμαλόγλου, ο 30 ετών υφαντουργός, που είναι σύνδεσμος του ΕΑΜ. Είναι ο Γιώργος Χρυσαυγής, τσαγκάρης, επίσης σύνδεσμος του ΕΑΜ. Και οι άλλοι 2-3 που σας προανέφερα, ο Πελεγρίνο, ο Καμίνης, ο Άγνωστος κλπ. Είναι βέβαια ανάμεσά τους και 10 γυναίκες. Οι συμμορίες της ειδικής έδειχναν ιδιαίτερη μανία απέναντι στις αγωνιζόμενες γυναίκες. Και στο μπλόκο της Καλογρέζας θα κάνουν μία πρώτη τρομοκρατική εφαρμογή που την επαναλαμβάνουν στο δεύτερο μπλόκο της Νέας Ιωνίας, που συμβαίνει 24 Ιουνίου του 1944 στην Εριουργία, όταν μέσω της σπουδάζουσας το ΕΑΜ προσπαθεί να αποκαταστήσει ερίσματα, ισχυρά οργανωτικά ενώ της απελευθέρωσης, και σε ένα από τα μεγαλύτερα και σημαντικότερα εργοστάσια της περιοχής και προπύργιό του. Θα πω στη συζήτηση, ίσως για να μην πλατιάσω άλλο. Με αυτόν τον τρόπο θα σκοτώσουν και την Ηλέκτρα στην ειδική. Μαζεύουν 10 γυναίκες. Εγώ έχω καταφέρει να εντοπίσω 7-8. Η μία είναι η σύζυγος του Ορφέα Συρμαλόγλου που εκτελείται, η Βικτωρία Συρμαλόγλου. Η άλλη είναι η Ευθυμία Μπαλακάκη. Η άλλη είναι η Στάσα Κουσκουντή. Η Σταυρούλα ή Βούλα Κλεοβρότου που θα καταθέσει θαραλέα στη δίκη για την Καλογρέζα και εναντίον των δοσιλόγων τον Νοέμβριο 46, που θα παραθέσει και αναλυτικά τι κάνανε μέσα στο αστυνομικό τμήμα της Καλογρέζας. Το είχαν μετατρέψει σε μικρή ειδική. Η Ανάστο ή Τασία Καναρίδου, η Καναρό του κομμουνιστικού κινήματος της Νέας Ιωνίας για χρόνια. Η Αναστασία Σουγλατζή και η Σοφία Μπρόντι. Αυτές είναι που έχω καταφέρει να εντοπίσω, που βασανίζονται άγρια, κουρεύονται.
οι περισσότερες από αυτές θα προσπαθήσουν να καταθέσουν και να πούνε και ονόματα από αυτό που λέμε καθημερινούς δοσιλόγους, τους γείτονες, με τα όπλα και τις κουκούλες. Μέσα στο εμφυλιακό κλίμα του 46 και 47 δεν θα καταφέρουν πολλά, εν τούτης είναι αξιοθαύμαστο το θάρρος τους. Κλείνοντας, θέλω να παρατηρήσω και θέλω να παρατηρήσω και κάτι ακόμα. Ότι όπως ανέφερε ο Μίτσος, με διαιτητή το τρισάθλιο διοικητή του αστυνομικού σταθμού Καλογρέζας Μπουρίκο, ο οποίος ξεδιαλέγει, που θα μπουν στα κανιόνια για Χαϊδάρι, στρατόπεδα συγκέντρωσης και ποιοι, ξέρω εγώ, θα πάνε σπίτια τους, ας πούμε. Όσοι μεταφέρονται στα στρατόπεδα, στο Χαϊδάρι πρώτα και στη Γερμανία μετά, κάποιοι θα εκτελεστούν ενδιάμεσα και στο Δομοκό, από αυτούς ελάχιστοι γλιτώνουν και επιστρέφουν στην Καλογρέζα. 3 ίσως 4. Οι 3 είναι ο Σπύρος Πατσάλογλου, ο οποίος έχει δώσει πολλές σημαντικές μαρτυρίες και για το Λάμπου και για όσα συνέβησαν και για τη ζωή στα στρατόπεδα, γιατί τους πάνε στο κάτεργο Νόιενγκάμε στο Αμβούργο και στη Βρέμη παραγωγικά κάτεργα του ναζισμού. Ο Λευτέρης Αυγουστίδης και ο Νίκος Λιαρούτσος, και ίσως κι άλλος ένας ακόμα, που εγώ δεν γνωρίζω το όνομά του. Είναι οι 3 που θα επιστρέψουν. Μέσα σε αυτό το κλίμα τρομοκρατίας ζώνουν και το κοινοτικό νεκροταφείο της μεταμόρφωσης των Κουκουβαούνων, που όπως ξέρετε η Νέα Ιωνία εκεί κύδευε τους νεκρούς και τις νεκρές της. Και μέσα σε φοβερή τρομοκρατία με γερμανοτσολιάδες με προτεταμένα όπλα θα κυριευευτούν οι 22 ή 23 ήρωες του μπλόκου της Καλογρέζας. Οι επιδρομές σε αυτό το άπαρτο κάστρο θα συνεχιστούν μέχρι τις 24 Απριλίου, θα επιδείξουν ιδιαίτερη μανία στις συλλήψεις και τους βασανισμούς οργανωμένων γυναικών. Και μέσα σε αυτό το κλίμα θα γίνει το μπλόκο στο γειτονικό Γαλάτσι 31 Μαρτίου του 1944. Κάποια στιγμή θα είναι ενδιαφέρον να γραφτούν πράγματα και γι' αυτό. Και στη Φιλοθέη στις 9 Ιουνίου του 1944. Στον μπλόκο της Καλογρέζας θα συλλάβουν και έναν 27χρονο τότε εργοδηγό που λέγεται Γιώργος Μιτσούλος. Είναι ο δημιουργής του Ελλάς που είναι υπεύθυνος για την αποθήκη των όπλων. Θα τον βασανίσουν άγρια στην Ειδική, η Παρθενίου Μόρφης, στην ίδια κουζίνα που θα σκοτώσουν από τα βασανιστήρια και την Ηλέκτρα στις 26 Ιουλίου του 1944. Επειδή τον θεωρούν νεκρό, το πετάνε στην πλατεία Κυριακού νυν Βικτωρίας και τον μαζεύουν άνθρωποι και καταρθώνει να γλιτώσει. Δεν θα πει τίποτα για αυτή την αποθήκη των όπλων, δεν θα μάθει ποτέ που βρίσκεται. Μια άλλη τέτοια αποθήκη γίνεται Κούκκι στη Γούβα, ανάμεσα Γούβας και Ημιτού, 29 Απριλίου. Μια άλλη ιστορία που μας πάει σε αυτή τη φοβερή τομή που υπήρξαν τα μπλόκα και μας εξηγούν όχι μόνο την κατοχή, αλλά και το Δεκέμβρη. Και μας εξηγούν γιατί από την τοπική πολιτοφυλακή συλλαμβάνονται όσοι έχουν εμπλακεί στον μπλόκο της Καλογρέζας και τα άλλα μικρά μπλόκα και βρίσκονται μπροστά τους και εκτελούνται στην Ούλε τον Δεκέμβρη του 1944. Τίποτα δεν είναι ανεξήγητο και υπάρχει μια αιτιακή αλυσίδα την οποία δεν μπορούμε να σπάμε και να παραβλέπουμε. Ευχαριστώ πολύ που με ακούσατε. Κοντά μας είναι ο Κώστας Παπαδάκης, συνήγορος στη δίκη της Χρυσής Αυγής και δημοτικός σύμβουλος με την Ανατρεπτική Συμμαχία στην Αθήνα και θα ήθελε να κάνει μια παρέμβαση. Κυρίες και φίλοι, καλησπέρα, ευχαριστώ. Πρώτα απ' όλα τα συγχαρητήριά μου στους οργανωτές της παράταξης του λεπτού σχεδίου για μια εκδήλωση από εκείνες που δεν τις κάνει κανείς με τίποτα. Και φυσικά συγχαρητήρια και στους εισηγητές για τις συγκλονιστικές τους εισηγήσεις
όσο και αν φάνηκε να μακρηγορούν, καθόλου δεν μας κούρασαν σε σχέση με συζητήσεις που σε άλλα αμφιθέατρα βαριόμαστε από το πρώτο πεντάλεπτο. Και μία ώρα να μιλούσαμε ακόμα, θα τους ακούγαμε και λίγα είπαμε. Αισθάνομαι την ιδιαίτερη ανάγκη να εξάρω και τους δύο. Το Δημήτρη τον Κουσουρί, πρώτα απ' όλα διότι μας έχει χαρίσει ένα εξαιρετικό βιβλίο για τις δίκες των δοσυλλόγων, μοναδικό στην Ελλάδα που είναι βιβλίο αναφοράς για την ιστορία τους και που φέτος θα το θυμηθούμε πολλές φορές, θα πω γιατί, αλλά και διότι ο Δημήτρης είναι ένα από τα πρώτα θύματα της Χρυσής Αυγής, μιας και αναφέρθηκε η δίκη, σε λίγο καιρό θα καταθέσει μάρτυρας στο εφετείο που γίνεται στο 2ο βαθμό και χρειαζόμαστε την εγρήγορση για τη δίκη, τίποτα δεν έχει τελειώσει ακόμα, νικήσαμε την πρώτη μάχη, ο πόλεμος συνεχίζεται και όσο η ακροδεξιά διεκδικεί τον ρόλο της συστημικής αντιπολίτευσης και κυρίως όσο στους δρόμους επανεμφανίζεται κανιβαλική ομοφοβία, ο ρατσισμός, ο σεξισμός, η φασιστική βία και όλα αυτά τα οποία βλέπουμε και ακούμε τους τελευταίους μήνες και τις τελευταίες εβδομάδες, νομίζω ότι η εγρήγορση για τη δίκη της Χρυσής Αυγής έχει τη σημασία της. Για τον Νίκο τον Σκοπλάκη θέλω να τον ευχαριστήσω διότι ελάχιστο καιρό τον γνωρίζω, αλλά η Ανατρεπτική Συμμαχία για την Αθήνα, της οποίας είχα την τιμή να είμαι υποψήφιος δήμαρχος και ήδη δημοτικός σύμβουλος, στους λίγους μήνες της ύπαρξής της πρόλαβε να διοργανώσει 2 ιστορικούς περιπάτους, έναν στο κέντρο της Αθήνας, Σύνταγμα Ομόνια, και έναν στους Αβελοκήπους, προσφυγικά σπίτια, επόλ κτλ. Και ο Νίκος ήταν ένας από εκείνους τους ιστορικούς, ξεναγητές, αφηγητές, οι οποίοι στήριξαν αυτή την εκδήλωση και διέπρεψαν και τις 2 εκδηλώσεις και διέπρεψαν στην πραγματοποίησή τους και θέλω να τον ευχαριστήσω και από αυτό το βήμα και να τον προειδοποιήσω ότι τον περιμένουν και άλλα, γιατί τώρα που ανοίγει ο καιρός θα οργανώσουμε και άλλους ιστορικούς περιπάτους και τον θέλουμε. Φέτος είναι μια χρονιά που τα 80 χρόνια που συμπληρώνονται από την απελευθέρωση και από όλα τα μεγάλα μπλόκα και από πολλά άλλα γεγονότα του 1944, όπως το Μενιγαλάς για παράδειγμα, για τον οποίο κάποτε πρέπει να αναδείξουμε την αλήθεια και να σταματήσει αυτό το παραμύθι της ακροδεξιάς, θα μας βρουν μπροστά στο καθήκον της οργάνωσης πολλών τέτοιων εκδηλώσεων, συζητήσεων μνήμης, διότι έχει πολύ μεγάλη σημασία από πολλές πλευρές. Πρώτα απ' όλα για να θυμηθούμε τι ήταν ο αγώνας εκείνος της περίοδου 1941-1944, τι ήταν ο εμφύλιος μετά, γιατί έγινε το ένα, γιατί έγινε το άλλο. Δεύτερο, για να αναστοχαστούμε την ατιμωρησία και την ασυλία όλων αυτών που περιέγραψε και ο Νίκος και ο Δημήτρης, και που ο Δημήτρης το έχει γράψει στο βιβλίο βέβαια, και που αυτή η αίσθηση αδικίας μας κάνει να έχουμε την ανάγκη να οριστικοποιήσουμε το τέρμα της ατιμωρησίας με την τελεσίδικη καταδίκη της Χρυσής Αυγής και κάθε άλλης περίπτωσης βίας τέτοιου είδους. Σήμερα ήδη είχαμε μια προκλητική εισαγγελική πρόταση για την υπόθεση της 12χρονης. Δεν θα την ανεχτούμε και δεν θα περάσει, γιατί τέτοιου είδους εισαγγελικές και δικαστικές πράξεις, οι οποίες νομιμοποιούν και συντάσσουν τον φασισμό και τον σεξισμό στην καθημερινή ζωή, θα βρουν την κοινωνία απέναντί τους. Και για όποιον προδικάζει το αποτέλεσμα της δίκης, του λέμε να μην βιάζεται. Γιατί και στη Χρυσή Αυγή η εισαγγελική πρόταση ήταν αθωωτική, αλλά αυτό δεν εμπόδισε την ιστορία να προχωρήσει μπροστά και δεν την γύρισε πίσω, και έτσι θα γίνει και τώρα. Με τις σκέψεις αυτές ευχαριστώ, συγχαρητήρια και πάλι και εύχομαι να συνεχιστούν τέτοιου είδους εκδηλώσεις σε όλο το επόμενο χρονικό διάστημα. Γεια σας. Καλησπέρα, Παναγιώτης Ζαρίδας, εργαζόμενος στη Φιτανίδιο, ειδικός γραμματέας του Σωματείου των Διοικητικών. Θέλω να κάνω κάποιες ερωτήσεις στους 2 εξαίρετους ιστορικούς. Λάβαμε την πληροφόρηση ότι το ΕΑΜ είχε από 800.000 μέχρι 2 εκατομμύρια μέλη. Να σου προκαλεί ήλικο η λαϊκή συμμετοχή. Αυτό που θέλω να ρωτήσω επίσης είναι ως προς τις άλλες οργανώσεις τις αντιστασιακές, ας πούμε τον ΕΔΕΣ ή κάποιες άλλες μικρότερες οργανώσεις, σε τι έκταση και σε τι βάθος προσέφεραν στην εθνική αντίσταση, τι αριθμό μελών είχαν
Και φυσικά εκτός από τα μέλη του ΕΑΜ, ας πούμε, ήταν και πολίτες, οι άντρες και οι γυναίκες που συνεργαζόντουσαν με την αντίσταση. Όσοι δεν συμμετείχαν ή δεν συνεργάζονταν, σημαίνει, να το πω για όλους, ότι γούσταραν να είναι κατακτημένη η πατρίδα και κάποιοι πολλοί από αυτούς ήταν δοσύλλογοι. Δοσύλλογοι και ταγματασφαλίτες, που δυστυχώς ενσωματώθηκαν στην πολιτεία μετά τον πόλεμο, ενώ έπρεπε να γίνει η Ελλάδα ένας απέραντος περιγαλάς. Ευχαριστώ. Επάνω. Όχι, δεν θα πάω πάνω, θα ακουστώ. Θα ακουστεί. Τρεις ερωτήσεις. Άκουσα μια συνέντευξη τελευταία τον Μενέλο Χαραλαμπίδη, που ανέφερε, έχει γράψει ένα αντίστοιχο βιβλίο για τους δοσύλλογους. Και λέει μεγάλη πλειοψηφία του λαού συμμετέχει στα τάγματα ασφαλείας κλπ. Στα τάγματα των δοσυλλόγων κλπ. Η μεγάλη πλειοψηφία των λαϊκών στρωμάτων από το λαό συμμετέχει στα τάγματα των δοσυλλόγων και τα ρέστα. Τι γνώμη έχετε από αυτού, ένα, και να δεύτερο, τι γνώμη έχετε για τις εκδηλώσεις, γιατί στην εξέλιξη όλο αυτό, κάθε χρόνο γιορτάζονται, γίνονται θεσμικές εκδηλώσεις για τον μπλόκο στην Καλογρέττα, δηλαδή εδώ κάνει ο Δήμος εκδηλώσεις κάθε χρόνο, κάνει δρόμο, κάνει διάφορα πράγματα, τα σχολεία κάνουν κάποια πράγματα. Αυτές βοηθάνε στο να το μήνυμα να αναφέρεται, να βγαίνει πιο βαθιά το ταξικό μήνυμα ή έστω ένα μήνυμα σύγκρουσης ότι το ρήγμα παραμένει ανοιχτό, ή ότι όλοι γιορτάζουμε ενωμένοι και είμαστε σήμερα ευτυχισμένοι. Δηλαδή, είναι γιορτές περίπου εθνικής συμφιλίωσης, παράδειγμα, λέω εγώ, τι γνώμη έχετε γι' αυτό. Και υπάρχουν και επίσης οι εκδηλώσεις που γίνονται αντίστοιχα από το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδος που με το συγκεκριμένο τρόπο. Τι γνώμη έχετε γι' αυτά, αυτές τίποτα. Να μιλήσουμε τώρα ή να... Υπάρχει άλλη ερώτηση, τοποθέτηση. Καλησπέρα. Εγώ μια πολύ σύντομη, επειδή αναφέρθηκε κάποιος και ο σύντομος ο Νίκος, αναφέρθηκε στην τοπογραφία, οπότε ήθελα να ρωτήσω πιο συγκεκριμένα ποιος ήταν ο ρόλος του αίματος, πέρα από τον τραγικό ρόλο, ας πούμε, της υποδοχής των εκτελεστέντων, ποιος ήταν ο ρόλος του αίματος στην αρχιτεκτονική της περικύκλωσης. Και επίσης, η δεύτερη ερώτηση για μένα που έχω ογκώδη άγνοια της ιστορίας είναι γιατί δεν υπήρξε ένοπλη απάντηση από το κομμάτι του ΕΑΠ, όπως έγινε το καλοκαίρι, νομίζω, του 44 στην Κορτινιά. Δεν πρόλαβα. Ευχαριστούμε. Άλλη ερώτηση, τοποθέτηση. Είμαστε ωραία να περάσουμε στους ομιλητές. Λοιπόν, άρα μπορεί να αλλάξει τη σειρά. Ναι, τώρα για τις ερωτήσεις που γίνανε. Καταρχήν, η πρώτη ερώτηση σχετικά με το μέγεθος και την σημασία των άλλων αντιστασιακών οργανώσεων. Θα κάνω μια προκαταρκτική παρατήρηση. Σε συνθήκες κατοχής και κρίσης έστω, δεν υπάρχει άσπρο μαύρο. Θα πω, δεν υπήρξε ποτέ μια γραμμή που να χωρίζει την αντίσταση από τον δοσυλλογισμό. Έτσι, ήταν επιλογές που έκαναν οι άνθρωποι σύν το χρόνο και με βάση τη θέση τους στην κοινωνία, την παρέμβαση των πολιτικών δυνάμεων και το καθεξής από τη μία πλευρά. Το λέω με την έννοια ότι υπήρξαν και ιδιαίτερα μικρές οργανώσεις οι οποίες ξεκίνησαν ως αντιστασιακές και στην πορεία έγιναν, ναι, περάσανε στην άλλη πλευρά. Είτε στην πόλη της Αθήνας είτε στην Ήπεθρο. Τέλος πάντων, οι οργανώσεις που μπορούμε να θεωρήσουμε κάποιες πιο σημαντικές ήταν η οργάνωση του ΕΔΕΣ και η ΕΚΑ του Ψαρού, που διαλύθηκε την άνοιξη του 1944. Η ΠΕΑΝ που είναι story μεγάλο. Η ΠΕΑΝ που είναι μεγάλη ιστορία, που είχε πολιτικό καθοδηγητή, τον Παναγιώτη Κανελόπουλο, από μακριά τέλος πάντων και ούτω καθεξής. Και η οποία επίσης στην περίοδο από το 1943 και μετά, από το φθινόπωρο του 1943 και μετά, όταν πλέον τίθεται το ζήτημα της πολιτικής εξουσίας, πολλές από αυτές τις οργανώσεις, ανοιχτά ή όχι, περνάνε στην άλλη πλευρά. Οι μέλη τους, αποκομμένα. Και μετά ξεκινάει μια ιστορία
και αυτούς που είναι και Εαμίτες και περνάει στην άλλη πλευρά, η υπόθεση του Μαλτέζου για παράδειγμα και η ιδιαίτερη δημοσιότητα που πήρε και ούτω καθεξής. Τέλος πάντων, σε ό,τι αφορά τις δυνάμεις, ο ΕΔΕΣ δεν είχε παραπάνω από 8-10.000 ενόπλους, στην καλύτερη περίπτωση στα χάη του, όπως το λένε, στις αρχές του 1944 με, πώς το λένε, ενίσχυση και χρηματοδότηση από τους Βρετανούς κτλ. Οι δυνάμεις του ΙΣΕΚΑ ήταν περί τους 2-2.500 στη μεγαλύτερη εκτάση. Και ναι, στη Ρούμελη κυρίως. Στη Ρούμελη με στην Ήπειρο ΙΔΕ. Βασικά ο ΕΔΕΣ είχε ένα αρχηγείο στην Αθήνα, για παράδειγμα, το συζητάγαμε και πριν. Είναι η περίπτωση του ΕΔΕΣ Αθήνα, του λεγόμενου προδοτικού ΕΔΕΣ. Όπως το χαρακτηρίζει ο Πυρομάγλου ήδη στην ιστορία της Εθνικής Αντίστασης, που γράφει αμέσως μετά τον πόλεμο και κατάσχεται βέβαια από το δοσυλλογικό κράτος κτλ. Ταυτόχρονα οι ένοπλες δυνάμεις του Ελλάς ήταν δηλαδή αυτοί που είχαν όπλα και ήταν οργανωμένοι σαν στρατός, ήταν περί 40 με 50.000. Συνολικά ήταν πάνω από τις 100.000 οι δυνάμεις του Ελλάς μαζί με τον εφεδρικό στη διάρκεια της κατοχής, για να μην μετρήσουμε τις πολιτικές οργανώσεις του, τον παναστερισμό των πολιτικών οργανώσεων του αμυντικού κινήματος. Με βάση την οποία μιλάμε για μια μαζική. Άρα, αν θέλουμε να μιλάμε για τις ένοπλες δυνάμεις, ο Ελλάς, και βγάζοντας απ' έξω όλη την κουβέντα, ποιος ήταν και ποιος δεν ήταν, ο Ελλάς γενικά αντιπροσώπευε περί το 80 με 90% των ένοπλων δυνάμεων που πολέμησαν ενάντια στον κατακτητή. Το δε αμυντικό κίνημα, τη συντριπτική πλειοψηφία, γιατί κατά τα λοιπά οι άλλες μικρές οργανώσεις, επί της ουσίας μιλάμε για δίκτυα ολιγομελή των 5, 10, 15 ανθρώπων, οι οποίοι θα κυκλοφορήσουν μια προκήρυξη ή θα φροντίσουν να περάσουν. Ναι, να περάσουν πληροφορίες στο συμμαχικό στρατηγείο και ούτω καθεξής. Τα θέματα ασφαλείας. Νομίζω ότι μάλλον φαντάζομαι δεν είπε αυτό ο Χαραλαμπίδης, ότι η συντριπτική πλειοψηφία του λαού πήγε στα τάγματα ασφαλείας. Είπε μάλλον ότι η συντριπτική πλειοψηφία των συμμετεχόντων στα τάγματα ασφαλείας ήταν από τα λαϊκά στρώματα. Το οποίο είναι αλήθεια. Έτσι, βρισκόμαστε στην Αθήνα της κατοχής. Κόσμος από τα λαϊκά στρώματα με υψηδεολογικές ή μη σχέσεις με τις δυνάμεις της κατοχής. Βρίσκει πραγματική διέξοδο. Οι συμμετέχοντες στα τάγματα ασφαλείας εκπλήρωναν τη στρατιωτική τους θητεία. Πέρα από τους απόστατους εξωματικούς τους βενιζελικούς, για τους οποίους το δόλωμα ήταν, πώς το λένε, επαναφορά στο στράτευμα και αναγνώριση υπηρεσίας την 8η, 9η που ήταν απόστρατοι, το οποίο σήμαινε αποκατάστασή τους στο στρατό κτλ. Και τους άλλους σήμαινε τροφή, φαγητό και δυνατότητα για πλιάτσικο σε διάφορες εκδοχές του πράγματος. Ιδιαίτερα τώρα για μια κλέμη για τα πλιάτσικα, άμα δείτε τι γίνεται στη Θεσσαλονίκη που υπάρχουν εβραϊκές περιουσίες, υπάρχει και εμφύλιος ανάμεσα σε χωροφύλακες, ταγματασφαλίτες και λοιπούς δοσιλόγους για το ποιος θα πάρει κομμάτι από την πίτα. Για τις εκδηλώσεις μνήμης. Υπάρχει καταρχήν ένα κομμάτι της μνήμης των μπλόκων, το οποίο αποτυπώνεται με έναν τρόπο στην ταινία του Κύρου για τον μπλόκο της Κοκκινιάς, μια ταινία που είναι, πώς το λένε, φτιαγμένη το 1965, και η οποία ήταν προφανώς μια θαραλέα απόπειρα ανακοίνησης μιας διαδημής, ωστόσο είναι ιστορικά ανακριβής. Στη μνήμη, πώς το λένε, στην υπόθεση, πώς το λένε, στον μπλόκο του Κύρου, φαίνεται ότι το μπλόκο γίνεται από τους Γερμανούς και ότι υπάρχουν απλά κάποιοι τοπικοί
συνεργάτες, κουκλοφόροι, οι οποίοι τους διευκολύνουν. Ξέρουμε ότι τα μπλόκα, και το μπλόκο του Κρετινιάς και του Οδό κτλ. Έγιναν σχεδόν αποκλειστικά από Έλληνες δοσιλόγους. Είναι ένα στοιχείο της μνήμης που αναδύεται στη δεκαετία του 60 στη μετεφιλιακή Ελλάδα, έτσι, που ήταν μια μνήμη η οποία εξυπηρετούσε ταυτόχρονα και την επιστροφή του κομμουνιστικού κινήματος στο πολιτικό σύστημα σε μια περίοδο την οποία είναι απαγορευμένο κτλ. Θεωρώ ότι κάθε εκδήλωση, αν θέλετε μια σύντομη απάντηση, θεωρώ ότι κάθε εκδήλωση που καθιστά ζήτημα του δημόσιου χώρου τέτοιου τύπου γεγονότα συμβάλλει σε αυτή την κατεύθυνση. Προφανώς η πραγματική ανάδειξη της διχασμένης μνήμης και των πιο άβολων, αν θέλετε, πλευρών που έχουν αποθηθεί από όχι μόνο από την εθνική, αλλά ενίοτε και από τη συλλογική μνήμη της γειτονιάς, της οικογένειας και ούτω καθεξής, είναι ζητούμενο. Είναι σαφές, νομίζω, ότι στις συνθήκες που ζούμε θα είναι μια τέτοιου τύπου διχασμένη μνήμη. Έτσι, και η μνήμη που θα φέρει στο προσκήνιο την πραγματική, ταξική, ιδεολογική, πολιτική σύγκρουση που συνέβη εκείνο το διάστημα. Είναι ένα πεδίο μάχης. Η μνήμη είναι δουλειά των σωματείων, των οργανώσεων, των πρωτοβουλειών και σχημάτων στις γειτονιές να γίνει αυτή η μνήμη των καθηγητών σχολεία ή των συλλόγων διδασκόντων, έτσι, να γίνει αυτή η μνήμη ξανά κτήμα κοινό, και είναι ένα ανοιχτό στοίχημα. Απαντώντας σύντομα. Νίκο. Και ένα κομμάτι για το Μελιγαλά. Επειδή υπόθηκε ο Μελιγαλάς, μόνο μια κουβέντα για το Μελιγαλά. Ο Μελιγαλάς ήταν εξίσου μια έκφραση ταξικής βίας και εκδίκησης, όπως συνέβη και όταν συνέβη. Στο Μελιγαλά ταμπουρώθηκαν ταγματασφαλίτες της Πελοποννήσου μετά από μάχη και τον αφοπλισμό τους. Αυτό που συνέβη είναι ότι παρά την επίσημη γραμμή για συντεταγμένη υποχώρηση, περικύκλωση και σύλληψη των ταγματασφαλιτών και ούτω καθεξής, να θυμίσω ότι ήδη τα πρώτα μέλη της κυβέρνησης Εθνικής Ενότητας έχουν ήδη. Ο Κανελόπουλος αποβιβάζεται κάπου εκεί, στην Πελοπόννησο, και βρίσκει εξάλλου και κάποιους παλιούς του προσωπικούς πολιτικούς φίλους του, στον Πριζανόπουλο, να κυκλοφορεί στα πέρι κτλ. Ήταν όμως μια γνήσια έκφραση λαϊκής εκδίκησης. Αυτό που έγινε είναι ότι οι δυνάμεις του ΕΑΜ εκεί άφησαν τους χωρικούς από τα γύρω ορεινά χωριά να πάρουν την κατάσταση στα χέρια τους και να εκτελέσουν όποιο και όπως ήθελαν. Ο Ελλάς δεν έκανε τίποτα. Ο Ελλάς απλά άφησε τους εξαγριωμένους χωρικούς, οι οποίοι είχαν ταξικό μίσος συσσωρευμένο για δεκαετίες, γιατί ο Μελιγαλάς, που ήταν πριν γίνει έδρα των Ταγμάτων Ασφαλείας, ήταν έδρα των Ιταλικών δυνάμεων κατοχής, ήταν και η έδρα των πλούσιων γεωκτημόνων της περιοχής. Έτσι, ήταν αυτοί που τους λύστευαν συστηματικά για δεκαετίες, και εκεί εκφράστηκε η οργή και η εκδίκηση συσσωρευμένη δεκαετιών. Ο Ελλάς απλά την άφησε να εκφραστεί. Για μια στιγμή, σε μια συγκεκριμένη συγκυρία. Εγώ θα ξεκινήσω ανάποδα. Κλείσει το μικρόφωνο σου. Από τις γιορτές. Επειδή εγώ πήγαινα στο δημοτικό mid-80s, late 80s και τα λοιπά, και υπήρχε και πολιτικοποίηση και στο Μαρούσι ακόμα, γιορτάζαμε σε όλα διχασμένα. Υπήρχε μια αφήγηση επίσημη των μεγάλων κομμάτων της αριστεράς τότε, που περνούσε και στις νεολαίες τους σε κάποιο βαθμό, όχι πάντα βέβαια, που σιγά σιγά άρχισε να χτίζει ένα αφήγημα εθνικής συμφιλίωσης, που όμως δεν βιώθηκε ποτέ ως τέτοιο στην πράξη.
Μέσα από αυτό το αφήγημα είχε φτιαχτεί και μία άποψη που έλεγε ότι όλος ο ελληνικός λαός αντιστάθηκε στη συντριπτική του πλειονότητα και οι δοσύλλογοι, οικονομικοί συνεργάτες, πλουτίσαντες, αυτοί που σφάζανε το διπλανό τους, ας πούμε, για μία ηλική ανταμοιβή, ήταν πάρα πολύ λίγοι εξαιρέσεις. Η σύγχρονη ιστοριογραφία που έρχεται και μέσα από το Κουσουρί, το Χαραλαμπίδη, το Χανδρινό, άλλες και άλλους που πιάνουν πτυχές οι οποίες είναι δυσάρεστες αλλά πραγματικές, διαπιστώνουμε κάτι που είναι με έναν τρόπο αναμενόμενο. Το ξέρουμε και από τη Γαλλία, το ξέρουμε από το Βέλγιο, το ξέρουμε και από την Ολλανδία. Πολύ περισσότερο το περιμέναμε από την ήδη έντονα ταξικά διχασμένη Ελλάδα, που είχε περάσει και τη φοβερή εμπειρία της δικτατορίας του Μεταξά, αλλά και το προκρούστιο κοινοβουλευτισμό πριν τη δικτατορία του Μεταξά, με την απεινή δίωξη του συνδικαλισμού, με τη συμπίεση πολιτικών και κοινωνικών δικαιωμάτων, με τη στιγνή ταξικότητα που άφηνε πολλούς ανθρώπους χωρίς ψωμί, χωρίς σχολείο, χωρίς τίποτα, και στην κατοχή όλα αυτά επιδεινώνονται. Είναι μια ταξική σύγκρουση στην οποία εκείνοι που κερδίζουν, πλουτίζουν και αποκτούν ερίσματα, συγκεντρώνουν γύρω τους και στοιχεία αηθικά, στοιχεία που ελπίζουν να τη βολέψουν σε έναν μεταπολεμικό συσχετισμό σέμπρι, που δεν θέλουν να τους ενοχλούν και πολύ με τους κομμουνισμούς και να κερδίσουν κάπως αλλιώς τη ζωή τους. Διαμορφώνονται, όπως είπε ο Δημήτρης, και το ξέρουμε και από τη σύγχρονη μας εμπειρία, επάλληλοι κύκλοι που αρχίζουν σταδιακά, εκεί που πρέπει να πάρεις θέση και να διαλέξεις αξιοπρέπεια και μια αγωνιστική στάση αφενός, και από την άλλη το να γίνεις κλητήρας ή υπάλληλος σε μια από τις πολλές δομές που έφτιαχνε η ειδική, ο Πλιτζανόπουλος, ή να δουλέψεις σε ρουλέτα, που δεν ήταν και λίγες, ας πούμε, στην Αθήνα, τις χρηματοδοτούσε η Βέρμαχτ και διάφοροι κεφαλαιούχοι της κατοχής, και διαμορφωνόταν και ένα όνειρο, ένα Greek dream που θα έλεγε και κάποιος, για το μέλλον, που σου έλεγε ο άλλος ότι εγώ θέλω να είμαι σε αυτούς, στους κερδισμένους. Να είμαι στις ρουλέτες, να έχω λεφτά, να γίνω κι εγώ ένα μικρό αφεντικό, όπως ήταν, ας πούμε, και ο δολοφόνος της Ηλέκτρας, ο Ευσέβιος Παρθενίου, που του φτιάξανε ψιλικατζίδικο εκεί κοντά που μένει και ο Μίχος, και μετά το διορίσανε επί Χούντας υπάλληλος στο Δήμο. Είπε, τέτοιες επιλογές καθόριζα. Και για να το μαζέψω, ναι, καλά λέει ο Χαραλαμπίδης, δεν ήταν λίγοι αυτοί οι οποίοι κλήθηκαν να πάρουν θέση και αποφάσισαν να μπουν στα τάγματα, όπως βέβαια δεν ήταν λίγοι και λίγες εκείνοι που κράτησαν καλογρέζες, κοκκινιές, νέες Μύρνες, και ήταν και πολλοί άλλοι άνθρωποι που συναισθηματικά, ηθικά και αγωνιστικά στάθηκαν στο πλευρό αυτών που λέμε ήρωες και ηρωίδες με ιστορικά μέτρα, όπως και άλλοι άνθρωποι που προτίμησαν να βοηθήσουν με τον έναν ή τον άλλο τρόπο το δοσυλλογισμό, επινοώντας διάφορες δικαιολογίες. Τέτοιες περιπτώσεις ήταν οι λεγόμενες αστικές οργανώσεις. Χάριν οικονομίας θα πω, όσες πηγαίνετε σε βιβλιοθήκες και τα ψάχνετε αυτά, δείτε την πρώτη έκδοση που υπάρχει στην Εθνική Βιβλιοθήκη από ένα βιβλίο το οποίο ονομάζεται «Τυχομαχία». Το γράφει ο Θεόφιλος Φραγκόπουλος. Αυτό στον επίλογο του βιβλίου, ας πούμε επίλογο, στο τελευταίο του κεφάλαιο, γράφει ένα κείμενο που λέγεται «Τα 3 στάδια της προδοσίας». Πώς δηλαδή ανωτερομεσαία στρώματα βλέπουν ότι στην κατοχή, μέσα από την νεαμική αντίσταση, αναδεικνύουν τα αιτήματά τους και οι φτωχοί, οι ταξικά παραμελημένοι, και δεν αντέχουν στην ιδέα ότι αύριο μεθαύριο αυτοί, ας πούμε, θα είναι κάπως ισότιμοι με την υπηρέτριά τους, ή δεν αντέχουν ότι αυτοί θα έχουν το μορφωτικό προνόμιο που το είχαν μέχρι τότε, ή δεν αντέχουν ότι τα δικά τους τα κόμματα μπορεί να πάνε και ένα κεφάλι παρακάτω, γιατί, ας πούμε, ο αμικός συνασπισμός και το ΚΚΕ θα έχουν περισσότερη δύναμη. Και όπως λέει και ο Φραγκόπουλος, από στάδιο σε στάδιο της προδοσίας
βρέθηκαν στην αρχή να μην πολυπολεμάνε τους Γερμανούς, μετά βρέθηκαν να εφαρμόζουν μαζί με την ειδική και τους Γερμανούς πογκρόμ για να ελέγξουν τις σχολές τους. Μετά φτάσανε να παίρνουν γερμανικά όπλα και ταυτότητες και να καταδίδουν όποιον βρίσκανε μπροστά τους, στα 3 στάδια της προδοσίας. Ο Φραγκόπουλος το λέει, όχι εγώ. Σε ένα άλλο στοιχείο που θέλω να θέσω, τους αριθμούς τους είπε πολύ σωστά ο Μίτσος. Υπάρχουν και άνθρωποι, ας πούμε, από το δεξιό ιστοριογραφικό μπλοκ που έχουν ασχοληθεί κάποιος σοβαρά με αυτό. Φερρυπίνο Ευάνθης Χατζηβασιλείου, που έχει μελετήσει και τα αρχεία της ΠΕΑΝ και τα αρχεία των ΕΔΕΣ και μικρότερων αστικών τέτοιων οργανώσεων. Αναφέρει κάποια νούμερα. Οι δράσεις τους όμως, όπως είπε και ο Δημήτρης, ήταν πενιχροί και αριθμητικά. Διότι από το 1943, που γίνεται η μεγάλη τομή στον ΕΔΕΣ και γίνεται στη ΠΕΑΝ, αρχίζουν οι περισσότεροι να όχι μόνο να διαφορούν, αλλά να εχθρεύονται για την αντίσταση. Οπότε δεν τροφοδοτούνται. Να πω ιδίως για την ΠΕΑΝ, ότι η ΠΕΑΝ συγκροτείται στο πρώτο της στάδιο με τελείως διαφορετικό χαρακτήρα από ό,τι ανασυγκροτείται μετά. Δηλαδή, ο Περίκος και η Ιουλία Μπίμπα που ανατινάζουν στον αέρα την ναζιστική οργάνωση ΕΣΠΟ το 1942 δεν είναι το ίδιο πράγμα με αυτούς που παίρνουν το λογότυπο ΠΕΑΝ και στην κρίζα ζώνη μεταξύ ειδικής ασφάλειας, ας πούμε, και χάους, ανασυγκροτούν μια ταυτότητα που λέγεται ΠΕΑΝ. Όπως επίσης υπάρχει και η μεγάλη τομή της Άνοιξης του 1943, όταν ο ΕΔΕΣ στην Αθήνα διασπάται. Η μειοψηφία του δεν θέλει να συνεργαστεί με τους Γερμανούς και να στραφεί στους δοσυλλογικούς μηχανισμούς εναντίον του ΕΑΜ και δολοφονούνται από τους φιλοδοσύλλογους, ο Λίτινας για παράδειγμα, και η μεγάλη πλειοψηφία του ΕΔΕΣ Αθηνών, που το ΕΑΜ και σωστά του δίνει τον επιθετικό προσδιορισμό προδοτικός, με τους στρατηγούς Παπαθανασόπουλο, Παπαγεωργίου και το συγγενή του Πάγκαλου Κωνσταντίνο Κίνο, πάνε και φτιάχνουν τα τάγματα ασφαλείας και ανασυστήνουν την ειδική. Αυτό είναι μια αλήθεια αποτυπωμένη. Το τελευταίο, αυτό που ρώτησε και αυτό που ρώτησε ο πρόδρομος, για το ζήτημα του ρέματος και στη τοπογραφία του μπλόκου, δεν μπορώ εύκολα να πω και πολλά χωρίς χάρτες. Ελπίζω και ένα στοιχείο, γιατί εγώ προσωπικά θεωρώ ότι όσο πιο πολύ περπατάμε τις πόλεις, μαθαίνουμε και επίδικα σύγχρονα και μαθαίνουμε και την ιστορία και τις ανάγκες, ας πούμε, στο χώρο αποτυπωμένες. Ελπίζω να μπορέσουμε να αποσαφηνίσουμε και συλλογικά κάποια ζητήματα που αφορούν την τοπογραφία του μπλοκ. Για την ένοπλη απάντηση που είπες, αναφέρθηκα στο ότι ακριβώς επειδή τα δυτικά γεωμορφολογικά από την άποψη της σύνθεσης, της γυτνίασης με το μεγάλο δοσυλλογικό σύμπλεγμα που λεγόταν ειδική, δεν ήταν εύκολο να ανασυστηθούν τόσο καλά δυνάμεις του Ελλάς στο τάγμα της Νέας Ιωνίας, ας πούμε, όπως γινόταν στο Βύρωνα μετά τα μπλόκα ή όπως γινόταν στη Νέα Σμύρνη ή όπως γινόταν, ξέρω εγώ, στον Ημιτό ή όπως οι Κεσαριανοί που παρότι επιχειρήθηκαν πολλές φορές μπλόκα δεν γίνανε. Υπήρξαν όμως εστίες και ηρωικές κιόλας που δίνανε ένοπλες απαντήσεις και σπάγανε την τρομοκρατία, κυρίως κοντά στα εργοστάσια. Μία από αυτές τις ομάδες που ήταν από τη Νέα Ιωνία εκτέλεσαν έναν πληροφοριοδότη που δούλευε ως αρτεργάτης και ήταν μέλος του προδοτικού ΕΔΕ στη Νέα Ιωνία. Και για αντίπεινα η ειδική έκανε τον μπλόκο, γιατί η ειδική και τα τάγματα του οργάνωσαν, τον μπλόκο του Γαλατσίου, στις 31 Μαρτίου του 1944. Επίσης ξέρουμε, σε αυτό που είπε και ο Δημήτρης προσφιέστατα, ο Άδωνης Κύρου, προσπαθώντας να συγκροτήσει μία διαφύγηση με τις ελευθερίες που του επέτρεπε μία αντιφατική κατάσταση. Απ' τη μια κυβέρνηση ένωση κέντρου που μπορούσες να δείξεις κάποια πράγματα πιο ανοιχτά, ας πούμε έναν τύπο στο κινηματογράφο που μοιάζε με τον Θόδωρο Μπαντράνη, το μεγαλύτερο κουλοφόρο της Κοκκινιάς. Απ' την άλλη όμως δεν μπορούσε
μπορούσες να υπερβείς και κάποια αφηγήματα τα οποία και η αριστερά δεν ήθελε να υπερβεί. Οπότε έδειξε πολλούς Γερμανούς εκεί που στην Κοκκινιά, όπως και στην Καλογρέζα, οι Γερμανοί ήταν ελάχιστοι. Όλα τα μπλόκα τα σήκωσαν πάνω τους οι μηχανισμοί που προαναφέρομαι. Έλληνες όλοι. Έλληνες φασίστες και δοσύλλογοι. Ενδιαφέρον είναι και αυτό, επειδή μας το μαρτυρά και ευκαιρία είναι να αναφερθώ σε αυτό, μας το μαρτυρά ο Νικηφόρος Αλατζόπουλος, που τότε ήταν 31 ετών ανθρακορύχος και είχε πολύ καλή εικόνα για τον μπλόκο, όπως και ο Παπούδης. Αυτός είχε μετρήσει το πώς ήταν οι Γερμανοί στην Καλογρέζα. Ήταν, λέει, 5 με 6 και τραβάγανε φωτογραφίες. Όλο το υπόλοιπο μπλόκο διεκπεραιώθηκε από 2 λόγους ταγμάτων, 2 λόγους και 3-4 συμμορίες της ειδικής, όλο το χαφιεδολόι που είχαν μαζέψει ο Μωραΐτης, ο Σκούρας και ο Σισμάνογλου. Και τέλος, ας πούμε, μία από τις ένοπλες απαντήσεις δόθηκε και στην Εριουργία, αλλά ήταν αριθμητικά λιγότεροι, ήταν φοιτητές της σπουδάζουσας, όπως ο Παναγιώτης Σταθακόπουλος, ο Κωστάκης Ρέπας και μία αγωνίστρια που τη βλέπουμε στη Τζένι και γελάμε, αλλά ήταν πολύ βασανισμένη, η ηθοποιός Μέρη Λαλοπούλου, οι οποίοι αυτοί από τη σπουδάζουσα, μαζί με άλλα 12 άτομα, μπαίνουν στην Εριουργία. Είναι από πίσω οι πράκτορες, πίσω από τις μπάλες με τα βαμβάκια, με τα όπλα, δίνουν άνηση μάχη, σκοτώνουν 2 επιτόπου, το Χλιόβα και το Σταθακόπουλο, τους υπόλοιπους τους πάνε στην ειδική και τις γυναίκες και τους άντρες, πεθαίνουν 2 από τα βασανιστήρια και οι υπόλοιποι μεταφέρονται στα στρατόπεδα. Γίνανε απόπειρες, αλλά τα δυτικά δεν μπόρεσαν πριν την απελευθέρωση να ξανασυνδέσουν τον ιστό που βλέπουμε στα ανατολικά παρά τα μπλόκα. Δεν μπόρεσε ο Ελλάς να ξανααποκτήσει εδώ τόσο ισχυρό αερίσματα και σε μια έκταση που για να φτάσει στην Πάρνηθα θες ένα δρόμο με πολλά σημεία κάλυπτα. Και ήταν περισσότερο ο ηρωισμός και η επιμονή δικτύων. Η Καλογρέζα παρέμεινε ένα άπαρτο κάστρο σε πολλά πράγματα, παρόλο το θρήνο και το φοβερό σοκ που αποτέλεσε τον μπλόκο. Αυτά. Γιώργο, τελειώσαν οι ερωτήσεις. Αλλά κάνε μία. Είναι μαζικό αυτό που θα πω. Διότι δεν το έχω εξηγήσει ακόμη στα πολιτικά, δεν μπορώ να το εκφράσω. Θα το πω όπως το καταλαβαίνω. Μιλάγαμε για τον πόλεμο εδώ και την ταξικότητα μπορεί να υπάρξει αυτή. Η αντίθετη μεριά, το αντιαμικό κίνημα, είχε ετοιμάσει το αυτό, μην τυχόν και έρθει η αμική εξουσία. Με τα τάγματα ασφαλεία, με τον Δοσούλοπο, που αυτού είχε κάνει μια λόγια κατάσταση. Στον ΕΑΜ, στο αμικό κίνημα, υπήρχε τρόπος, έβγαινε ζήτημα κατάληψης της εξουσίας. Είναι ένα μεγάλο. Υπήρχαν, μπορούσαν. Σκεφτόταν γιατί είχαν πετυχεί οι κασέτες, συμφωνίες, λοιπά κτλ. Υπήρχε τρόπο που μπορούσε να μας λυγίσει σε άλλη χώρα. Σα συζήτηση το βάζω τώρα μεγάλο είναι. Να πω κανένα σχόλιο μόνο. Το ζήτημα της κατάληψης πολιτικής εξουσίας προφανώς και ετίθετο ρητά και κατηγορηματικά από δυνάμεις του ΕΑΜ Ελλάς, σε όλα τα επίπεδα του κινήματος, συζητιόταν λίγο πριν την, πώς το λένε, η Καζέρτα, πώς το λένε, όπως και ο Λίβανος, εμπολής, καταγγέλθηκαν από εναμικές δυνάμεις. Έτσι, δηλαδή η λογική της συγκρότησης συνενετικής λύσης, έτσι, είχε αμφισβητηθεί ευθύς εξ αρχής. Από δυνάμεις του Ελλάς. Η κουβέντα που, πώς το λένε, οι κουβέντες που γίνονταν, την εξουσία την πάρουμε με το καλό ή με το στανιό. Αυτή ήταν γενικά η αντίληψη που υπήρχε στις δυνάμεις του Ιαμικού κινήματος τους τελευταίους μήνες της κατοχής. Από εκεί και πέρα είναι μια μεγάλη κουβέντα το πώς συγκροτήθηκε, πώς το λένε, το στρατιωτικό σχέδιο, το αν μπήκαν οι δυνάμεις του Ελλάς στην Αθήνα, το πώς έδρασαν κτλ. Είναι μια πολύ μεγάλη κουβέντα, αλλά ήταν στην ημερήσια διάταξη. Αυτό. Ήτανε κυρίαρχη άποψη, δηλαδή όχι. Ήταν η συζήτηση που διεξάγονταν με ποιο τρόπο θα χτυπήσουμε, θα καταλάβουμε εμείς την εξουσία και θα διαλύσουμε τους άλλους.
Μία συμπλήρωση θα κάνω μόνο, που πιάνει και κάποιες ερωτήσεις μαζί με την τελευταία προηγούμενη. Ο κόσμος ο εαμικός, που έχει κυριολεκτικά δώσει το μεγαλύτερο βαθμό όλη του τη ζωή για να υπάρξει μια ελεύθερη και καλύτερη, ας το πούμε έτσι, Ελλάδα, βλέπει ότι με την απελευθέρωση αυτοί που τον χτυπάγανε στα μπλόκα, και εδώ είναι το θέμα των ξενοδοχείων, μπαίνουν σε κάτι ξενοδοχεία στην Ομόνια, δεν τους ενοχλεί κανείς, πυροβολούν από το πλήθος, οι ίδιοι καλούνται διαρκώς σε αυτοσυγκράτηση, κάνουν τεράστιες άπλες διαδηλώσεις, προσπαθούν στις συνοικίες να στήσουν έναν ιστό που θα, ας πούμε, φέρει την ειρήνη και την πρόοδο όπως τη φαντάζονταν οι αγωνιστές και οι αγωνίστριες, και βλέπουν αντιθέτως να μην απατιούνται πράγματα. Το Δεκέμβρη εκλήθηκε τόση ενέργεια και τόση οργή, διότι αν το δεις, αν το μελετήσεις κομμάτι-κομμάτι, ήταν αναπότρεπτο να μην γίνει αυτό. Πολλές φορές που ακούμε τώρα, φτιάχνουν, ας πούμε, και διάφορες περσόνες εξωιστορικά και μάρτυρες και αγίες της δοσυλλογικής εθνικοφροσύνης, πρέπει όλα να τα πιάνουμε από εκεί που ξεκινάμε, από την αρχή. Ελπίζω και ο Μίτσος, που με το εξαιρετικό βιβλίο του για τους δοσυλλόγους και τις δίκες άνοιξε τα μάτια πολλών για να κοιτάξουμε σε κατευθύνσεις που δεν είχαμε φανταστεί, μέσα, ας πούμε, από όσα συζητήσαμε, να συμβάλαμε για να πιάσουμε και να πιάσετε τα πράγματα από την αρχή. Μία από τις αρχές είναι και το μπλόκο της Καλογρέζας, στις 14 του Μάρτη 1944.